τηλεόρασή του. Teleport them in, like you said, Betty. That was a long time ago. If we delete that from our minds, Να είναι καλυμμένος και αυτός. It was a long time ago. We are into picks and bans as we see the Yonara and the Rumble banned away by G2, who are on the blue side and have first pick. They selected to be on the blue side. Mkoi selected second pick. Mundo and Varus are banned away by Mkoi. Οπ, δεν φύγαμε τελικά. Άκυρο, μείναμε. Να ξαναλέω, DK81 ανεβαίνει σε πάρα πολύ λίγο στο YouTube. Όλη η σειρά είναι μεγάλη σειρά. Να τη δείτε όλοι. Γιατί να δείτε και τα ads μαζί, εντάξει. Μη σκυπάρετε τα ads από το βίντεο. Θα τα δείτε όλα. Όπου Λαμπρόφ φοράει σταυρό από Άγιον Όρος. Legit, I like it. Να σας πω κάτι, τουλάχιστον ο Λαμπρόφ, ρε φίλε, με τα χαρτομάτιλα, με την τζίχλα, με το ότι περπατάει στο κενό, έχει κάνει ένα όνομα. Έχει μια ταυτότητα σαν παίκτης. Δεν ξέρω αν μας αρέσει αυτό, αλλά είναι unique. Λαμπροβάρας. Κάτι γίνεται, οι G2 γελάνε τουλάχιστον, φαίνεται να περνάνε καλά. Φαίνεται να είναι αστείο αυτό που γίνεται. Γιάννη και εγώ, αν θέλετε για αποτελέσματα, είπα 3-1 G2. Γράφω από το keyboard με το mouse. Bro, are you okay? Εγώ πάντως βλέπω ότι η Mkoi είναι πολύ πιο λοκαρισμένη. Πολύ λοκαρισμένη, ενώ η G2 είναι χαμογελαστή. Εγώ δεν το περίμενα, το ανάποδο συνήθως δούλευε. Their understanding of the meta and the patch. Sure. And so what we've been seeing from them so far in playoffs is split pushes and early aggressive jungler. So Vi has risen in priority quite a lot for this G2 team. Τι συμβαίνει, παιδιά μου? Εμείς έχουμε μαζευτεί όλοι εδώ για να μπούμε game. Πού είναι το game? So she has so much power in the early game. She has easy ways to set up with things like Talia especially. Ο Caps μονίμως γελάει. Αυτό είναι χαρούμενο, παιδί. They've adopted this philosophy of avoiding actually just going for the standard front to back. Let's just 5v5 around dragons. Τι κάνατε χθες, πήγατε σε κανένα πάρτι? Ελπίζω να μιλάω στο chat, γιατί εγώ έκλεισα το stream 11 η ώρα. Ξαπλώσαμε στο κρεβάτι, είδαμε Harry Potter και κοιμηθήκαμε. Το δεύτερο, το Harry Potter, την καμάρα με τα μυστικά. Στον έχεις τι γράφει, ρε. I have a little riddle for you, Betty. A riddle? A little, it's not really Είχε και ένα λεβιόσα, νομίζω. Έκαναν σε μια στιγμή. Σχεδόν τον καλύτερο και μεγαλύτερο cast ελληνικής σκηνής για το 2026. Φιλεμπού, γιατί όχι ο full time? Ο full time θα πει την επόμενη φορά, αλλιώς θα φας permaban. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι από ό,τι φαίνεται. Γιουνάρα, Rumble, Azir, Mundo και Varus. Mundo για τον Skirmishes, που είναι εκπληκτικός με Mundo. Δεν είναι καλά, ευτυχώς. Είμαστε στο ηρεμία αυτή τη στιγμή, στο ηρεμία μας mindset. Ένας κομπ λείπει από τα LAN, δεν ξέρω τι κάνει στη Job Life, κουβαλάει στο γαλλικό πρωτάθλημα. Έχει γίνει επίσημος Γάλλος ο κομπ. Πάντως ακόμα μπανάρουμε Rumble από Blue Side. Ο Gwen έχει μείνει open. Θα ήθελα πάρα πολύ να σε δω να παίρνει σε Sion το line σε αυτό το game. Αλλά έχει μείνει και το καλύτερο pick του Caps. Panther τα λίγια, Vi τα λίγια είναι πάρα πολύ popular σε αυτά τα σημεία ακόμα στην Ευρώπη. Το Vi και εμένα μου αρέσει, αλλά το Panther παίζει να είναι καλύτερο. Άρα αν ήμουν Ελιόγια θα έλεγα ότι τουλάχιστον θέλω τον Pantheon. Και από εκεί και πέρα βλέπω. Statistically, you're right. The Caps is the only player that is beating him. But when I watch Jojo and how he plays lane, his ability to find advantages has always impressed me. Now, I will admit, assuming that Galio is in the mid lane, I will Ξαναλέω, νιώθω πως ο Panther είναι το πιο δυνατό jungle του meta για άλλη μια φορά. Και να τον σκυπάρεις, ακούγεται λίγο ύποπτο. Ας βάει Galio. Οκ.
Koi do this exact same thing against Na'Vi, where they took away Na'Vi's junglers, limited the pool as well. Αρκετά τολμηρό το συγκεκριμένο, γιατί χθες είδαμε ένα κόμπο το οποίο βασιζόταν πάρα πολύ στο ότι θα πιάνεις τον αντίπαλο AD και να το σκοτώνεις, να παίρνει απλά ζάγια ο Καλίστε και να στον πάρει το game, να το κάνει 1v9. Δεν θα το πάρεις blind, γιατί μπορεί να τιμωρηθεί, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν μου αρέσει κιόλας. Έχει κακό κλεροπάνθεο, είναι must pick, στην Κορέα είναι permaban. Στην Κορέα δεν τον αφήνουν να περάσει για να τον πικάρουν. Και τον υποστηρίζουμε για όποιον θέλει. Το FP1 το βλέπω, αλλά πού και πού. Δεν ξέρεις τον Zob, τον YouTuber. Δεν ξέρω, αλλά δεν νομίζω ότι έχει να κάνει κάτι με το cast. Και θα βάλουμε και Ζαχέν μαζί με Bard. Παιδιά, τώρα δείτε τον Bard Γκάλιο. Τι γίνεται, μπαίνει ο Γκάλιο μέσα με το ulti, μπαίνει και η Vi μέσα με το ulti και ο Bard απλά τους χτυπάει με το Ro, κάνει cancel τα knockups, κάνει cancel το damage το οποίο θα μπορούσε να έρθει. Και αν το παίξει πολύ σωστά ο Λαμπρόφ, που έχουμε πει ότι είναι από τους δύο που μπορεί να παίξει αυτό το Bard pick, θα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, γιατί ακόμα και την Νίκο μπορείς να ακυρώσεις, αλλά καλά εδώ, δείτε τι γίνεται, αν είμαι G2, σκέφτομαι να κάνω Bankaisa. Σκέφτομαι να κάνω Bankaisa, πίσω έχουν Vi, έχουν Νίκο, έχουν Γκάλιο, το Kaisa είναι πάρα πολύ καλό στο να κάνει follow-up σε αυτά. Και μπορώ να κάνω Kaisa και κάποιο lane bully ή να αφήσω την Kaisa και να παίξω Ζάγια όπως είπαμε πριν. Βάζω καλά το έπαιξε, να το παίξεις μία φορά, ο K-Bard δεν σε κάνει καλό Bard. Ο Bard καλός ή κακός είναι το πιο δύσκολο support. Να το Bankaisa λοιπόν. Πιστεύω ότι ο Ζαχέν είναι jungle. Αλλά είμαι και πάρα πολύ μεγάλος φαν, όπως έχω πει τελευταία, του flexing τα top jungle champions για ένα καλό draft, γιατί πιστεύουν ότι μπορεί να είναι jungle, αλλά μπορεί και όχι. Ποιο άλλο AD carry μπορεί να παίξει με αυτό το combo? Κάποιο AD carry να βουτάει, okay. Κάποιο AD carry μπορεί να παίξει και να κάνει follow-up σε αυτό το dive comp που έχουν, που παίρνουν μέσα με το Vi Γκάλιο Νίκο. Θα μπορούσε να βγάλει το value. Του βγάζουν την Gwen. Οπότε εδώ ανεβαίνει πάρα πολύ και δείτε τι γίνεται. Τους baitάρουν να πάρουν Sion, αλλά δεν θα πάρουν Sion. Αλλά μετά μπορούν οι ίδιοι να πάρουν Sion. Γιατί αν πάρουν Sion εδώ οι Mkoi, η G2 πάει τον Ζαχέν top lane. Αν δεν πάρουν Sion, η G2 μπορεί να πάρει στο επόμενο pick Sion. Unreliable, I'd say, while Corki feels like the more safe pickup, but well, Super loves the Ezreal as well. Σούπα το λοκάρι. Και εδώ ο Handsama θέλει κάτι που μπορεί να κάνει self-pill. Μπορεί να πιλάρει τον εαυτό του. Αν φάει ulti από τη Vi και πιαστεί, μπορεί τουλάχιστον να παίξει λίγο το game. Κάτι τέτοιο θέλει. Αλλά ακόμα μου αρέσει το Sion top για την ομάδα των G2. Να ξεκινήσουν με το δεξί. Σίβιρ. Το ακούμε. Έχεις ένα spell στην άντρο Sion. Αυτό το Gwen ban ήταν insane by the way. Ήταν masterclass αυτό το ban. Μόνο του έπαιξε όλο το draft. Και τώρα ο Μύρονας δεν έχει Nar θα παίξει. Παίζει καλό Nar ο Μύρονας. Μπορεί να παίξει Nar. Αλλά ναι, τώρα για το Sivir σκέφτομαι πιο πολύ πώς θα είναι. Έχει το spell shield, αλλά είναι λίγο immobile, θα έχει movement speed, βοηθάει και την υπόλοιπη ομάδα. Αμπέσα είναι open! Αμπέσα είναι open, παιδιά. Καλό το Αμπέσα, πάρα πολύ δυνατό. Ναι, είναι πάρα πολύ καλό το pick εδώ και με τη Sivir, γιατί είπαμε ότι χτίζουν divecomp και η αλήθεια είναι πως η Αμπέσα ταιριάζει πολύ στο divecomp. Να βάλω και το prediction μου να το έχω έτοιμο. Φύγαμε. Αλλά ναι, παιδιά, σκέψτε τώρα, η Vi κάνει ulti, ο Γκάλιο κάνει ulti, μπαίνει μέσα η Αμπέσα, πηδάει και η Νίκο, το dive comp τους, αν καταφέρουνε οι Koi να φτάσουν πάνω σου, το πιο πιθανό είναι ότι θα πεθάνεις. Sion και Ζαχέν, δύο picks που μπορούν να τανκάρουν. Bard, ένα pick που μπορεί να σταματήσει την πίεση. Φεύγουν τα ultis και ο Bard, όπως είπαμε, κάνει το ulti του και κάνει το Zonias. Αλλά δεν θες να μπορέσουν να φτάσουν εύκολα πάνω σου οι Mkoi, γιατί αλλιώς τα προβλήματά σου γίνονται υπερβολικά πολλά. Τα είπαμε ωραία. Καλησπέρα, ο ηττημένος αποκλείται. Ο ηττημένος πέφτει στο Losers Finals. Πρακτικά παίζει στον ημιτελικό ο ηττημένος και ο νικητής στον τελικό.
on the Ezreal earlier this week. I mean, it was at the beginning of this week, I believe, when he played his first matchup. Beginning of last week. Beginning of last week, yeah. And I mean, he had a fantastic Το Γκάλι performance ωραίο. on the Ezreal as well. Είναι ένα μάτσα που πρέπει να πιεστεί λίγο στην αρχή, αλλά συνδυάζεται πολύ καλά με το υπόλοιπο κομ. Κάτι όπου δεν θα έβρισκες εύκολα mid laner που θα μπορεί τόσο με ένα κουμπί να μπορέσει να παίξει με όλο το υπόλοιπο κόμπο και να προσφέρει. Αλλά θυσιάζει λίγο την αρχή. Ώστε να βατάριε! Μόνο σε εμένα δεν κάνει update το LoL για κάποιο λόγο. Δεν έχω δοκιμάσει, αλλά δοκίμασε να το ξαναπατήσεις. Μερικές φορές κολλάει και πρέπει να το ξαναπατήσεις. Ναι, παιδιά, είναι best of 5. Το πρώτο best of 5 του LEC. Το καταλαβαίνετε αυτό. Το πρώτο best of 5 του LEC. Οπότε ελπίζω να το χαρούμε. Λοιπόν, και μαζί με αυτό, ακούστε τι θα κάνω τώρα. Θα κάνω κάτι πάρα πολύ ωραίο. Όσο παίζουν αυτοί λίγο το αρχικό ξύλι τους. One of the big people that I'm going to be keeping my eyes on to make things happen is Elyoya and 3-0 G2. Στο prediction τι λέει? Το prediction εγώ το βλέπω πάρα πολύ κοντά. Πολλοί πιστοί και όχι έχουν μαζευτεί για να πούν τη γνώμη τους. Λοιπόν, τώρα εγώ τι έκανα? Ανέβασα μόλις το χθεσινό βίντεο από το T1 vs DK. Κάτσε να βρω και το link. Caps vs Elyoya head to head. Καλό, εντάξει, κοντά είναι. Κανονικά κανείς δεν κερδίζει τον μεγάλο Caps. Λοιπόν, παιδιά, όποιος θέλει, εδώ είναι το χθεσινό series. Για κάποιο λόγο έχει timestamp. Αν θέλετε να δείτε το βίντεο, είναι στο YouTube μου. Μπορείτε να πάτε τώρα. Μπράβο. Λοιπόν, είμαστε τέλεια. Φύγαμε. Τζάγκα, σε παρακαλώ, φίλε μου, τσίλα. Λοιπόν, το laning phase για αρχή είναι δύσκολο και η Αμπέστα το φαίνεται να το κάνει ακόμα πιο πολύ. Πουσάρει καλά, αλλά η Αμπέστα είναι πίσω στα CS. Βλέπετε ότι έχει 4 CS προβάδισμα, ενώ ο Broken Blade έχει να μαζέψει 7 minions. Και να μην τα πάρει όλα, δεν έχει θέμα, αλλά το HP του είναι low. Στον bot, ο Bard με ένα πάρα πολύ ωραίο stun και ένα καλό spell slick δίνουν το HP lead στην ομάδα των G2. Που τώρα ο Λαμπρόφ, φίλε μου, κάνει τα επιθετικά τα βηματάκια του, του λέει Αλβάρο, πάνε κρύψου πίσω από το tower σου. Σπάει σε κερδίζεις υπερβολικά καλό θέαμα σε αυτό το game. Ο Bard φάρεσε εδώ πέρα και μια φάπα, πήρε και λίγο extra gold. Δείτε εδώ τι κάνει. Βλέπετε ότι η Vi ήταν πρώτη στο Scuttle και περπατάει η G2 και λέει φύγε από το Scuttle μας. Οπότε ο Skewmont που μπορεί να έχει πιο αργό clear, επειδή είπαμε ότι ο Ζαχέν το πρόβλημά του είναι το πρώτο clear, 100%. Είναι πάντα το πρόβλημά του. Μπορεί να πάει και να πάρει το Scuttle, να κάνει recall, να πάρει itemάκια και σιγά σιγά να ματσάρει. Μου αρέσει αυτό. Λαμπρό δεν ξέρει το tech με το PTA Dusk and Dawn. Θέλει μου αν παίζανε PTA Dusk and Dawn στο LEC θα πήγαινα AFK. Promising αυτό το play. Δεν ξέρω αν έχουν τα μάτσα να σκοτώσουν. Πρέπει να πετύχει το root και το πετυχαίνει ο Αλβάρο. Κάνουν 2 flash για τον Caps. Και ένα ωραίο διαβασμένο play γιατί εδώ ο Τζότζο τι έκανε με το E. Είπε ότι θα σου φορσάρω το flash, δεν σε σκοτώνω. Αλλά θα σου πάρω το flash. Παίρνει το flash και μετά το follow-up είναι πανεύκολο. Ενώ ο Skewmont πρέπει να κάνει ένα σίγουρο κιλάκι εδώ. Γιατί έχει το knock-up, θα πηδήξει μέσα, θα πιάσει, θα τραβήξει. Και ο Broken Blade περιμένει από πάνω. Ο Mirwin ντασάρει. Τον κάνουνε slow. Και εδώ σκέφτεται αν πρέπει να κάνει flash ή όχι και δεν το κάνει. Πέφτει κάτω με το επόμενο kill να πηγαίνει στον Broken Blade. Δεν ξέρω αν μπορούσε να φλασάρει, γιατί εδώ σκέφτεται ότι αν φλασάρω θα φλασάρουν και αυτοί με dead. Δεν μπορώ να φύγω από εδώ. Οπότε θα το κρατήσω, είμαι ο Μπέσα, να μην ξαναπεθάνω μετά από τον Ζαχέν. Κάτι που στο mid τώρα και οι δύο mid laners δεν έχουν flash και μπορεί να πεθάνουν. Μάλιστα στο Mkoi έδειξαν λίγο έξυπνα plays. Γιατί τι κάνανε. Επειδή ξέρουν ότι ο Λαμπρόφ μαζί με τον Χαν Σάμα πούσαραν τον bot, ο Λαμπρόφ έδωσε πράιο και μετά κατέβηκε στο lane. Ο Αλβάρο ήταν ήδη στο recall και αντί για να ανοίξει στο bot lane, όπου απλά ο Ezreal μπορεί να φαρμάρει το wave for free, άνοιξε στο mid lane.
Περπάτησε προς το mid σε ένα play όπου στο τέλος ήταν uncontested, γιατί ήξερες ότι και ο Skewmont είναι back και ο Labrov δεν μπορεί να κάνει κάτι. Μην το Ριάννα, ποιος είναι ο Κρόμπα. Τι καινούριο μέτα είναι αυτό, σε τι multiverse ζω. Ο Bard δείτε πως τρέχει. Oh my god, πίσω μας. Μας πιάσανε. Το θέμα είναι αν προλάβουμε να κάνουμε portal ή όχι. Και ευτυχώς η απάντηση είναι πως θα προλάβουμε, γιατί μας είχαν βρει σε πολύ καλό σημείο. Αλλά ο Labrov χιλάρει, παίρνει την ασπίδα από τον Caps και φεύγει. Παιδιά πήγαν να κάνουν τρομερό τσίμπημα εκεί. Από ήδη πονάει λίγο, θα δώσει και το vision ο Alvaro. Κανονικό performance μέχρι τώρα, να μην το κόψουμε. Έχει κάνει 2 plays όπου έχουν βοηθήσει να πάρουν την πίεση στην ομάδα του. Ούσε Meister 45 win streak, mad. Ο Γιώργια πήρε ένα πανεύκολο scuttle. Όλο αυτό τώρα που έγινε με τον Labrov να πιάνεται και να χάνει το HP του και να φεύγει back, έδωσε το free scuttle στον Ελιόγια, που είναι το level 6, και ο Skewmont αναγκαστικά δεν μπορεί να κάνει contest, αλλά μου αρέσει η κίνηση που κάνει. Δείτε το πόσο διαβασμένη είναι η Mkoi. Δηλαδή αυτό που βλέπω τώρα, αν τον πετύχει μπορεί να σκότωνα. Έχουμε πει ότι όταν ο ένας jungler κάνει το δράκο, ο άλλος jungler μπορεί να κάνει counter jungle. Γιατί το σημείο που παίρνεις το δεύτερο scuttle και κάνεις δράκο είναι το σημείο που βγαίνουν και τα camps του αντιπάλου σου. Οπότε το play σου είναι counter jungle. Εδώ ωραίος ο Τζότζο, όπου ο Labrov παίζει να πάρει τα kills, παίρνει κι άλλο kill, αλλά πεθαίνει, τους έκανε 2v1. Όσο έκανε επεξηγήσεις, ο Σούπα σκοτώνει στο bot solo. Είχε level 6, ο Hans δεν το είχε. Και είναι Σούπα hot στο αυτό το laning phase. Πώς έχει range να βαρέσει ακόμα φάπες. Τον Bard Νίκο πίσω κερδίζει κανονικά. Η Νίκο έχει καλύτερο laning phase. Σίγουρα. Και έχει να κάνει και με το AD carry. Ο Bard είναι ο Roamer. Μέχρι τώρα κάνει καλή δουλειά ο Alvaro. Το έχει παίξει ωραία. Αλλά αυτό ήταν solo από τον Σούπα. Παιδιά, ο Caps με την Orianna είναι όχι world class. Κοντράρει οποιονδήποτε του φέρει. Το Orianna του είναι πραγματικά φανταστικό. Ας κανονίσει να κουβαλήσει. Labrov καταλαβαίνει πως είναι πάνω του και δεν μπορεί να πάει πιο μπροστά. Ο Ελιόγια είναι στο μπουσάκι. Είναι κρυμμένος και δεν ξέρω αν θέλει να φαϊτάρει. Για αρχή τώρα βγαίνει έξω, δεν θα φάει το stun και ξεκινάει το red buff. Μια panic ward ήταν για να βαρέσει ο αντίπαλος στο ward. Η Orianna μου θα έρθει. Γιατί εδώ βλέπω ένα μεγάλο fight να εξελίσσεται. Για 50-50 πάει αυτό, αλλά ο Ελιόγια έχει το upgrade smite και οι δύο το έχουν. Είναι και πάρα πολύ μέσα σε αυτό. Αλλά έχει και την μπουνιά, έχει κάνει 1-2 μπουνιά που είναι 200 κάτι damage. Μαζί με smite, για μπράβο Mkoi. Τα πέτυχαν όλα. Τα πέτυχαν όλα, ότι ο Καψερός είναι χωρίς μάνα. And they make it look easy because once you play it patient enough and you have that numbers advantage, there's no outplaying for G2. Πρέπει να ανησυχώ. Η Mkoi φαίνεται πάρα πολύ καλή. Και ποιο είναι το αστείο? Για να δείτε, αυτό που έλεγα ότι τα best of ones είναι κυριολεκτικά το χειρότερο format το οποίο μπορεί να έχει οποιοδήποτε region. Η G2 και η Mkoi είναι το 6ο και το 7ο seed. Από τις 8 ομάδες που πέρασαν playoffs, ο 6ος και ο 7ος είναι οι δύο καλύτερες ομάδες. Πώς εγώ μπορώ να πάρω στα σοβαρά το best of one, ρε φίλε, πείτε μου. Είναι δυνατόν να πω ότι το best of one μετράει. Δεν μπορούν, θα τα δώσουν και τα δύο. Οι άλλοι έχουν πάλι πρώτο λόγο. Ο Τζότζο γιατί δεν είναι για να παίζει πιο aggressive picks, αλλά το meta δεν είναι για πιο aggressive picks. Το meta είναι defensive laners, ξέρεις, Ryze, Orianna, Anivia, Galio,
τα λίγια κουτουλού μέχρι να φύγουν όλα αυτά και μετά να μπορεί να ανοίξει το pool για να παίξει ό,τι θέλεις. Υπάρχουν κάποιοι πάρα πολύ τολμηροί που παίζουν ακάλι από νωρίς, αλλά εκτός από το ακάλι και το γιόνε δεν έχουμε δει κάτι πάρα πολύ aggressive. Το γιόνε λίγο καλό stun. Αλλά δεν έχουμε στακαρισμένο tempo ακόμα, που σημαίνει ότι ο Hans Sama δεν έχει το damage να σκοτώσει και γι' αυτό θα φλασάρει μακριά ο Αλβάρο, αλλά είναι double summoners. Ένα Shockwave εδώ μπορεί να δώσει kill, ναι ή όχι. Δεν θα μάθουμε ποτέ, γιατί ο Jojo δεν χρησιμοποίησε ποτέ το του επιθετικά και απλά το τρέχει. Παιδιά, στο τέλος της ημέρας, ξαναλέω, το Best of One δεν θα σου δείξει ποτέ τι γίνεται. Είναι ένα fun mode, αλλά επειδή τώρα έχουμε το Fearless, πρέπει να βρουν έναν τρόπο να κάνουν τα Best of Ones fun. Γιατί Best of Ones, ενώ μπορείς να πάρεις το ίδιο pick κάθε game, δεν είναι fun. Ο Ζαχέν Jungle γενικά σ' αρέσει καθόλου. Για solo queue νιώθω πως είναι ό,τι πιο bait. Γιατί εδώ οι junglers παίζουν με standard routes, συνέχεια standard routes και υπάρχει cover, αλλά ο Ζαχέν είναι αργός. Δείτε τώρα, η Vi είναι στο map και η Vi είναι και το άτομο που έχει κάνει δράκο, έχει κάνει τα πάντα και έχει καθαρίσει πιο γρήγορα το jungle και πάντα είναι πρώτα στο tempo και η Vi δεν είναι καν γρήγορος jungle. Το παίζουν γιατί είναι ωραίο pick αργότερα για να παίζει ξύλο, για να κάνει το ult του και να αποφεύγει cooldowns, για να μένει μέσα στο fight με το passive. Τα AD carry παίζονται όλα. Θα έλεγα ότι το AD carry έχει το μεγαλύτερο champion pool αυτή τη στιγμή. Έχει τουλάχιστον 10 picks που θα μπορούσαν να παιχτούν σε game 1, που λέει πολλά. Δύο split στη ζώνη όπως παλιά. Βρε, από εδώ και πέρα μόνο best of 3 και best of 5 θα είναι. Οκ, απλά αυτό το split, το LCK Cup, το LEC Versus, είναι μικρά splits, όπου έχουν διαφορετικά formats, αλλά τα επόμενα είναι καθαρά best of 3, best of 5, χωρίς best of 1s. Thornwell γιατί έχει Sunfire στον Broken Blade, γιατί παίζει με αντίπαλο που κάνει φάπες και του κόβει το healing, επειδή έχει πάρα πολύ heal, και το ίδιο ισχύει και για τη Vi, όπου μπορείς να της κόψεις λίγο το healing. Δεν θέλει το extra wave clear, πιστεύει πως αν περπατήσει απλά μπροστά στα minions και ανοίξει Q μπορεί να κάνει one shot. Γίνεται καλύτερα AD carry. Τα top tier. Θα λέγαμε ότι αυτή τη στιγμή παίζουν βάρους πάρα πολύ. Παίζουν Corki πάρα πολύ, Αφέλιος, Ezreal έχει ανέβει, αλλά δεν το προτείνω. Όχι, έχει πάρα πολλά, έχει πάρα πολλά. Εδώ είδαμε χθες Zeri Yumi στο πρώτο game. Πες με εσύ. Yunara, ναι, ξεχνάω τη Yunara. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Καλησπέρα κιόλας, παιδιά, σε όσους μπήκανε τώρα. Καλησπέρα, φίλε, έχω μπερδευτεί με το bracket. Όποιος κερδίσει περιμένει νικητή Giant X Carmine Corp. Όποιος χάσει περιμένει νικητή Giant X Carmine Corp. Όποιος κερδίσει πηγαίνει finals και περιμένει τον νικητή από το παιχνίδι που είπαμε πριν. Ο χαμένος είναι μέσα γιατί αυτό είναι Winners Finals. Το Winners Finals, επειδή έχουμε loser brackets, σημαίνει πως όποιος χάσει πάει στον ημιτελικό. Ο νικητής πάει τελικό. Αurelion Sol έχουμε δει στο Midlane. Και AD Carry δεν το πιστεύουμε τίποτα. Εσύ στο μποτάκι λέει λάθος πρόγραμμα, πρέπει να το φτιάξω αυτό μετά. Αλλά ναι, derby. Αυτό θα είναι derby, το βλέπουμε και από το πρώτο game. Το gold είναι dead even. Η δράκη όμως είναι με την Mkoi. Και αυτό τους κάνει να νιώθουν λίγο όμορφα. Βέβαια, το scaling με ποιον είναι. Γιατί βλέπω ότι μια ομάδα έχει Sivir και Orianna και η άλλη έχει Galio Ezreal. Με το Sivir Orianna να είναι λίγο πιο της αρεσκίας μου. Θα βάλω και τον Ζαχέν μέσα. Γιατί το scaling του Ζαχέν στα 3 items όταν πάει Death Stance, όταν με το καλό πάει. Θα κάνει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Airfryer, αυτό είναι άλλη συζήτηση για μετά. Πώς και κανείς δεν έχει παίξει κόγκο με το AP Build, μα δεν δοκιμάζουν πολλά πράγματα στο LEC. Είμαστε αργοί στο να δοκιμάσουμε πράγματα. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι broken. Αλλά σπάνια βλέπεις, δηλαδή χθες νιώθανε ότι οι Vitality μπορούν να δοκιμάσουν και να παίξουν ένα draft καινούριο και πέτυχε, όχι απλά πέτυχε, ήταν το χειρότερο draft που έχουμε δει στην ιστορία.
And we'll see how it lines up for the Drake spawning in 2 minutes. Δεν το βγάλω αυτό, το βλέπω, θα το βγάλω μετά. Επίσης τα supports έχουν μεγάλο vision score, αλλά γιατί είναι το vision στο top side, γιατί ρομάρουν. Τα supports δεν είναι πια bot lanes, είναι level 6 αυτά τα παιδιά. Με τα AD carries να είναι 10, καταλαβαίνεις πως δεν έχουν πάρει XP εδώ και κάτι χρόνια. Shockwave, flash από το Μύρονα. Δεν θα νταϊβάρουν. Ο Caps επειδή έχει και το burn item, παίρνει και ένα tower στην πλάτη. Αχρίαστο. Α, θα το πάρει. Ο Αλβάρο μήπως είναι λίγο εκτός. Κάνει το flash και τρέχει πολύ μακριά. Τον τραβάνε μέσα στο ultimate του Bard. Αυτό ήταν πάρα πολύ όμορφο. Κλέψτε το Λαμπρόφ. Έπρεπε να το κλέψει ο Λαμπρόφ. Μας πήρανε και το... Έχουν πάρει όλα τα objective. Τέταρτο objective δυστυχώς το οποίο παίρνουνε. Αλλά αυτό ήταν ωραίο. Λαμπρόβ λέει έχω το portal, τελικά θα φύγω. Ο Δρόκ τι έκανε, δυστυχώς έχασε χθες και είναι εκτός του μεγάλου LAN. Αλλά ήταν μια πολύ έντιμη προσπάθεια για το πρώτο του split, πάρα πολύ καλή. Έτυχε ο Ίσμα χθες ρε φίλε να είναι ο GOAT. Σας λέω σε ποιον να πω ότι ο Ίσμα γκάπαρε τον Rillets, θα με πούνε τρελό. Ναι, και εγώ στεναχωρήθηκα γιατί είχαν πάρα πολύ καλή εικόνα, αλλά εγώ σας λέω ακόμα το αποτέλεσμα το οποίο έδειξαν ήταν υπερβολικά θετικό για μια ομάδα με rookies στο πρώτο του split. Το μόνο που μπορούν να πάνε τώρα αυτοί οι παίκτες είναι πάνω. Και είμαι έτοιμος να τους απολαύσω στο επόμενο split στα best of 3 στα μεγάλα. Χωρίς best of ones. Ξεκινάμε με Δράκο. Πρώτος για την G2, όπου απλά τον εγκαταλείπουν γρήγορα και μετά ο Σάιον κάνει collapse στο TP. Πριν μέσα η Αμπέσα, αλλά πάρα πολύ βαθιά, μακριά από τον Γκάλεο και το Shockwave τους μαζεύει. Όσο ο Ζαχέν πριν μέσα και πιάνει και αυτό στο δικό του κομμάτι, ώστε να πάρει το flash από τον Γκάλεο και το Herald να χρησιμοποιηθεί αμυντικά. Summoners πήραν πολλά kill, πήραν ένα και ο Δράκος πήγε στην Mkoi. Κατάφεραν να πάρουν το Δράκο όμως. Για τέτοιο diff με Λαμπρόφ και Αλβάρο, γιατί ο Λαμπρόφ φίλε παίζει ένα pick που ροουμάρει πάρα πολύ και λογικά έχει wardάρει τα πάντα, όποτε πηγαίνει recall βάζει καινούργια wards. Ναι παιδιά, εδώ πέρα τόλουσε λίγο Τζότζο, γιατί αν έκανε ulti μετά το ulti του Μύρονα θα είχαν τρομερό fight, αλλά το έκανε τόσο νωρίς, όπου ο Μύρονας μπήκε μέσα στο fight και το ulti Γκάλιο δεν έκανε τίποτα knock-up. Θα μπορούσε να το έχει κάνει καλύτερα, βέβαια και η G2 εδώ πέρα καλό το pick, όσο Σκιούμον πιάνεται έπρεπε να κάνει flash, αλλά δεν έχει από ό,τι φαίνεται να κάνει flash και ο Ελβίγιο θα πάρει το kill. Ο Λαμπρόφ πιάνεται, μπαίνει στο portal, πρέπει να φύγει και ο Hans από εκεί να πάει στο mid να πάρει το wave. Με τον Σούπα να μην φοβάται τίποτα γιατί το follow-up δεν υπάρχει για να τον σκοτώσουν. Και αυτό δίνει ένα ακόμα kill στην Mkoi που ακόμα πατάει στα πόδια της, παιδιά. Είναι πολύ καλή η Mkoi σήμερα. Shockwave. Α, δεν έχουμε spells. Δεν είχαμε spells για πάρα πολύ λίγο να πάρουμε το kill. Μ' αρέσει που μιλάω εμείς, ότι είμαστε εμείς η G2. Αλλά ναι, Ελγιό και Flash είναι out. Και οι δύο ομάδες παίζουν βρωμόξυλο τουλάχιστον και με 3 δράκους στα χέρια των Mkoi θα δούμε κι άλλο. Mkoi basically just walked in and said, "Okay, I guess we'll take this, trade it for Mirwin's life, and we'll be fine with that." Παιδιά, δεν υπάρχει διαφορά στο gold. Και αυτό θα σύμφερε την G2 αν είχε πάρει αυτό το δράκο. Αν είχε καταφέρει να πάρει έναν δράκο εδώ, θα ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι. Αλλά δεν κατάφερε να πάρει κανέναν. Και οι άλλοι τώρα έχουν soul point, άρα μπορούν να τρέξουν το map πιο γρήγορα. Κάνουν teleport. Φέρνουν την Οριάννα κάτω, αλλά είναι και η Vi κοντά. Vi βέβαια χωρίς να έχει ulti και ο Οριάννα ούτε αυτή έχει shockwave. Ωραίο το juke. Πιάνουν τον knock-up, αλλά δεν υπάρχει damage. Δυστυχώς το tower τους βάζει ένα μεγάλο stop μπροστά τους. Για τους δράκους, παιδιά, κάνανε τον πρώτο δράκο στο 6,5. Και από εκεί και πέρα έχουν καταφέρει να πάρουν κάθε δράκο στο spawn οι δύο ομάδες. Περίπου στο spawn, καταλάβατε.
Βγαίνει, τον βαράμε λίγο, μας παίρνει 45 δεύτερα. Και το competitive τώρα είναι σε αυτή τη φάση όπου οι δράκοι και το να τους πάρεις γρήγορα παίζουν τεράστιο ρόλο. Σκούμπολτ. Τον κυνηγάει και θα πάρει και την ulti του Γκάλιο πριν μέσα με το flash. Του πάρει τι κάνει ο Ζαχέν μου. Και ο Ζαχέν μου έχει κι άλλο knock-up. Το χρησιμοποιεί. Πιάνει τον Τζότζο, τον έχουν κόψει. Δεν μπορεί να φύγει από αυτό. Και θα πάρουν δεύτερο kill με τον Λαμπρόφ να πετάει την ντουντούκα του. Να μην βρίσκει κάτι, αλλά μήπως κάνουμε μπάρον. Το λες. Wait, Caps. Ξέρεις κάτι. Ας πεθάνει. Είναι τίμιο. Φλασάρι. Δες εδώ που δεν θα πεθάνει καν. Είναι στον Μπλάσκον. Πάρ' το καλά, αδερφέ μου. Είναι μέτριο το Μπλάσκον. Ακόμα ο Ελγιόγια μπορεί να παίξει το play και να τον πιάσει. Είναι σχετικά tanky ο Caps. Παίρνει την ασπίδα, βάζει movement speed, αλλά ο Ελγιόγια είναι επαγγελματίας boxer και το δεξί κροσέ του δεν μπορεί να στοχίσει, αλλά χάνουνε μπάρον γι' αυτό. Εδώ ο Σούπα νόμιζε ότι είναι ο θεός του game. Για να δούμε λίγο. Πού πάει, πού πάει. Και δεν φλασάρει και το W, βρω το τσόκαρε πάρα πολύ. Γιατί εδώ είτε φλασάρει στο W ή δεν πας εκεί μόνος σου. Περπατητής. Και παίρνει και τον Τζότζο μαζί του. Δυστυχώς ο Τζότζο πήγε να βοηθήσει, αλλά βρήκε τον πελά του. Το ήξερα ότι ο Σούπα είναι Έλληνας. Πάμε για Soul σε 35 δεύτερα λοιπόν. Και οι δύο ομάδες το έχουν για πάρα πολύ μεγάλο στόχο. Οι Mkoi θα μπορούσαν να αφήσουν τον Δράκο και να πάρουν λίγο extra gold στην τσέπη τους. Αλλά λόγω του Baron, τα recalls και γενικά το πόσο γρήγορα μπορείς να πας σε κάποιο lane είναι στην πλευρά των G2. Αν εσύ πουσάρεις, ρικολάρουν με τον Baron, έρχονται πάνω σου. Double TP βλέπω σχεδόν έτοιμο. Δεν βλέπω προβλήματα για την G2 για τώρα. I mean, the one thing that G2 really want to do is try to break this mid tower, but they have to worry about the soul spawning in 10 seconds. They have control of it, but Mkoi trying to face check. Θέλουν να πάρουν και το mid. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ότι το tower στο mid έχει τη σημαντικότητά του, σε βοηθάει να πας από πίσω και να βάλεις παραπάνω vision, αλλά η G2 ανελαίτη. Τι έκαναν ρε, δίνουν το top tower, αυτό που λέγαμε πριν, αλλά γιατί. Εντάξει, Blades δίνουν, οκ. Να έφεραν τον Broken Blade με teleport για να πάρουν το δράκο, οπότε είναι teleport και δύο plates για έναν δράκο στο G2. Αντικειμενικά συμφέρει την Mkoi αυτό το trade. Αν σκεφτούμε ότι έχουν και Baron πάνω τους. Τον έφερε βόλτα μαζί του, αλλά ο Λάμπρος κάνει πολύ κακό ρο. Δεν μπορεί να βοηθήσει καθόλου εκεί και τώρα ο Skirmishes στακάρει το passive πάνω στο Μύρονα. Πρέπει να τον σκοτώσουν και μετά το portal βοηθάει και να φτάσουν κοντά. Το stun είναι εξαιρετικό εδώ, ευτυχώς. Και ο Μύρονας θα πέσει. Δεν μπαίνει μέσα. Ο Skirmishes κι άλλο δεν έχει χορτάσει. Πιάνει το pullback στον Ελγιόγια και το stun του Λαμπρόφ τον αφήνει στον τοίχο. Μαζεύουν λίγο ακόμα για να πάρουν κάποιο χρόνο εδώ πέρα οι παίκτες των Mkoi. Αλλά ο Τζότζο πάλι πληρώνει αμαρτίες. Όπου έκανε teammates του. Πέθανε δύο φορές, μία για τον Σούπα και μία για τον Ελγιόγια, που ο Ελγιόγια δεν είναι ακόμα safe. Τον κυνηγάει ο Caps. Παιδιά, το Ζαχέν εδώ, πόπαρε τα πάντα του. Δεν ξέρω ο Λαμπρόφ, δεν περίμενε το flash του συμπαίκτη του. Και έξι του να πάρει ένα super worth, να ξέρετε. Δεν σε ενδιαφέρει το 300 gold που δίνει, σε ενδιαφέρει ότι είναι νεκρός για 45 δεύτερα. Αλλά θέλω να δω αν ο Λαμπρόφ δεν περίμενε ότι θα κάνει flash η Sivir του. Μας το έδειχναν στο replay. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να δούμε πότε το έκανε και πότε φλάσαρε η Sivir. Το ακούω, δεν το ακούω. Να ξέρετε, το ακούω, δεν το ακούω. Αλλά θα μπορούσε να είναι ένας από τους λόγους. Αλλά μετά ευτυχώς πετυχαίνει τα stun, ok. Μετά βρίσκει καλό portal, βρίσκει καλό stun, οπότε οι αμαρτίες του ίδιου ήταν ok. Κάνουν tower bot.
Θέλανε κι άλλο εδώ. Θέλανε κι άλλο εδώ πάρα πολύ. Χιλιάρια και από Clone, ναι, αυτό ήταν λίγο busted. Το Ζαχέν, όταν παίζει έτσι fights ανενόχλητος, το damage που κάνει να πεις τώρα έχεις Conqueror, passive που σου δίνει άπειρο damage. Ήρθε να καληνυχτήσουμε. Homelander θα έπιανε την Sivir. Ακόμα και τη Divine να μην σταματούσε, θα έκανε ζώνια στην Sivir. Οπότε το ulti Galio θα πήγαινε στο κενό, κατάλαβες. Βαρά στον κλόνο να πάρεις health. Στον κλόνο της Νίκο, ακόμα και το support items τα έκανε στην αρχή ο Λάμπρος. To be fair, they were under the tower. No, I mean, I understand that. But you have to recognize that the game, up until this point, felt like it was... Εδώ ο κλόνος πρόκαρε τα items, τι λέμε τώρα. Πρόκαρε τα items. Το οποίο πήγαινε παράνομο. Handsome 3 αντικείμενα, Λαμπρόφ στα 2 αντικείμενα ολοκληρωμένα και ο Jungler είναι 1200 gold μπροστά, even στο farm. Αλλά και οι δύο έχουν φαρμάρει εξαιρετικά, έτσι. Είναι και οι δύο στα 208 και 209 farm. Έχουν παίξει πολύ καλά και ο Ελγιόγια και ο Skewmon, είναι καλά games. Το πάνε μόλις πιστεύεις Νάβη. Αν το top 3 συνεχίσει έτσι δύσκολα, το top 3 του EU είναι παντοδύναμο, αλλά θα μάθουμε στο επόμενο split τι βελτίωση μπορούν να έχουν από split σε split, γιατί αυτή η ομάδα είναι ακόμα καινούργια. Δείτε τον Broken Blade, παιδιά, δείτε τα γάρι. Είναι τέρας αυτός ο Sion. Και έχει βγάλει άπειρο armor, δεν έχει magic resist καθόλου. Ναι, θα μου πεις Νίρο έχει μπότες. Εντάξει, έχει το magic resist από τις μπότες. Το δέχομαι. Αλλά το armor που έχει βγάλει με το HP που έχει, σου λέει ότι παίζεις Galio, δεν κάνει damage, whatever. Παίζεις Ezreal, δεν σκοτώνει εύκολα tanks, whatever. Το Vi και το Ambessa μπορούν να κάνουν δουλίτσα όμως. Αρκετοί. Όσο κάνει ήταν ο Bard, πρέπει το Q του να πετύχει 2 πράγματα. Αλλά μέσα στα πράγματα μπορούμε να βάλουμε και τείχους. Οπότε αν πετύχεις Champion Minion, Minion Champion, Champion Τείχο. Έχουμε πάλι δράκο. Handsome έχασε λίγο HP, αλλά τουλάχιστον κάτι χιλάρι. Ωραία τα snipes εδώ από το Σούπα. Περνάει καλό damage και εδώ ο Λαμπρόφ πρέπει να βρει μια καλή ulti για να ξεκινήσει το fight ή να σώσει την κατάσταση όπως είπαμε να μπορεί να κάνει και πριν. Ο Ελγιόγια κρύβεται, αλλά τον βρίσκουνε. Τον έχουν βρει μόνο του στη γωνία και του κάνουν λίγα slows, αλλά δεν τον κυνηγάνε παραπάνω. Πήγα να πω η ασπίδα του Broken Blade είναι τόσο μικρή και ήταν του Caps. Όχι, ο Σούπα είναι slowed. Ο Ζαχέν μπαίνει μέσα, καλή ulti από τον Αλαβάρο, ενώ ο Bard αυτό τώρα το κάνει protect. Ο Ζαχέν μπορεί να στακάρει, το knock-up είναι καλό από το Sion και το Shockwave βοηθάει, αλλά έχουν πεθάνει πρώτοι. Και ο Skewmon μπορεί να πάρει ένα kill, να πετύχει το W, αλλά δεν μπορεί να παίξει το fight ακόμα. Πρέπει να βρει τη σωστή γωνία για να μπει μέσα και τη βρίσκει στον Ελγιόγια. Ο Skewmon παίζει το game. Λάμπρος μαζί με Broken Blade τον καλύπτουν όσο παραπάνω μπορούν, αλλά μετά ο Mirwin θέλει να παίξει επιθετικά και το portal του Βάρντου μπορεί να σώσει τους άλλους, αλλά όχι αυτόν. Συνεχίζουν και βαράνε. Ο Σούπα χιλάρι θα πεθάνει πρώτος μέσα στο fight και ο Skewmon οριακά δεν μπορεί να δώσει άλλη μία φάπα. Ναι, θα σκοτώσει ο Broken Blade, αλλά ο Mirwin μένει όρθιος και σε ένα fight όπου 9 πεθαίνουνε κερδίζει η Mkoi για ένα άτομο. Πέθανε πάλι ο Handsome πρώτος. Ήταν καλό, παιδιά. Ήταν πάρα πολύ καλό fight από την ομάδα των G2. Τον Mkoi, συγγνώμη. Γιατί μπήκαν μέσα με insane combo και ακόμα και το Bard ulti που έπεσε, το damage είχε έρθει. Είχε έρθει και ο Ζαχέν σαν μόνο carry μετά που μπορεί να παίξει το fight, πόσους να σκοτώσει. Caps. Caps έχει το δράκο στα χέρια του Μπόγιο. Ο Ζαχέν μου αργεί πάρα πολύ. Είναι στο Ουσμπεκιστάν, δεν μπορεί να έρθει. Πρέπει να φαϊτάρουνε. Μας αρέσει αυτό. Ο Αλβάρο τι κάνει. Οι Mkoi τι κάνουνε, κάτσε το τρολάρουνε. Εδώ λέει για βάρα δράκο, αδερφέ μου, πώς και το σκοτώσουμε. Oh my god, ρε 50-50. Αλλά δεν υπάρχει smite για κανέναν και μετά οι G2 και απλά κερδίζουν. Τι έπαθαν οι Mkoi.
Insane! Και πάνε Baron. Ρε, ο Αλβάρο έμεινε 10 HP. Μπαίνει μέσα με το ulti, πεθαίνει πριν καν μπορέσει να σηκώσει κάποιον. Και μετά, γιατί δείτε εδώ. Παλεύουνε, τρομερό κόμπο τώρα. Είναι και το stun καλό και το ρόκαπ από τον Γκάλιο πετυχαίνει τον damage του και το λίγο. Και μόλις βγαίνουν από αυτό, Μύρο να σαρπάζει τον Caps, τον σκοτώνει, δεν έχουν carries. Ο Skirmishes σε μια τρομερή μάχη. Πραγματικά δείτε εδώ πόσο περιμένει για να μπει μέσα να φάει τον Ελιόγια. Πώς χιλάρει από ό,τι μπορεί για να μετά παίρνει το revive. Έκανε ό,τι μπορούσε. Οκ, πραγματικά ό,τι μπορούσε. Ακόμα και εδώ ότι γυρνάει πίσω και ότι πιάνει τον Σούπα και τον σκοτώνει μετά. Είναι ατομικές προσπάθειες του Skirmishes. Αλλά εδώ... δείξε μου και το άλλο. Δείξε μου και το άλλο. Βρω, το άλλο ήταν το ενδιαφέρον. Anyway, πίστευαν ότι το είχαν μετά, αλλά μπήκανε ένας-ένας και ξέχασαν ότι η Sivir είναι λίγο δαίμονας, 3,5 items. Keeping G2 in the fight, making the fight a 5-for-4, and then Koi making the decision to Για τα supports, δείτε vision score. Oh my goodness. Έχουν βάλει όλα τα wardάκια στο game. 4 items ο Hans, 2 regen δράκης σε Skirmishes και Broken Blade. Πραγματικά ακούγεται σαν πολύ πολύ καλή συνεχή. Ο Bibi θα μπορούσε να κάνει και ένα fast rotate με το ulti του αν χρειαστεί. Γιατί τώρα λείπει ο Μύρονας. He's the minion herder here. Jojo's going to try and answer it, but not too much damage on that Galio to do. Τι γράφει ο Βατάριος, φίλε. The winds of war will take away, but παίρνουν μέσα, ο Μύρονας πιέζει για να πάρει inhibitor, αλλά πρέπει να γυρίσει, θα χάσουν 2. Και οι άλλοι πρέπει να φύγουν. Okay, τώρα εδώ αν γίνει γρήγορο switch από την G2 στο mid lane για να πιάσουν τα minions, πηγαίνουν back. Σέβονται πάρα πολύ το split που στη Zambesa. Εντάξει, βλέπουμε respectable gameplay. 2 carries της G2 πήγανε back, αλλά δεν πήραν τον heal. Wonder if G2 was a bit scared of some sort of base race there, because they ended up not taking the mid tower. It was only 200-300 HP, so I thought they'd play for both the mid inhib and the bot inhib, but it's still going to be an Γιατί πήγε σελίδα στη Zambesa για να πάρει penetration. Έχουν ήδη βάει, έχει ήδη cleaver. Μπορούν να συνδυάσουν τις δυνάμεις τους για ακόμα παραπάνω damage. Και εννοείται και το slow πάντα, έτσι. First, is it this passive or the GA? I would assume the passive. I think it's the passive, obviously if it's fully stacked, and then the GA afterwards. Ο Ζαχέν είναι 4 items και δεν πήγε death stance. Πήγε endless hunger για ακόμα παραπάνω heal. Πόσο ακόμα heal level? Καλά, εδώ ο Ζαχέν είναι insane champion. Θέλω να μάθω πόσο AD μπορεί να φτάσει. For Alvaro. Oh, you're right. The Pop Blossom does connect, but still, it's not a lot. It's not a lot. Not a lot at all. And Alvaro has been had that one really good Pop Blossom, has had a couple of howlers. Ο Sion μου απλά βαράει το inhibitor με 10 damage AD πριν μέσα με Ελιόγια. Να, αυτό το ulti bard. Βλέπετε, αυτό το ulti bard προστατεύει τον Caps, του επιτρέπει να κάνει το δικό του ζώνιας, να κερδίσει άπειρο χρόνο και μετά να φύγει και από το fight. Αυτό είναι που μπορεί να παίξει G2 και εδώ μπορούν να κερδίσουν και το game. Πιάνουν το Μύρο να τον σκοτώνουν και αυτόν. Ο Ελιόγια χάνει το GA του και ο Broken Blade τον κάνει slow. Μήπως και πάρουν το kill. Το μήπως γίνεται σίγουρο πια και ο Skirmishes λέει έλα βάραμε και. Δεν θα κάνεις τίποτα, φίλε μου. GG, well played για το 1-0 για την G2. Σε ένα πάρα πολύ καλό game, πάρα πολύ δυναμικό game, όπου θέλω να πάρουν κι άλλο, έτσι. Δεν έχουν χορτάσει. Όπως και το Endless Hunger του Skirmishes, έτσι και τον G2. Θα πληρωθεί παραπάνω με 10.000 gold lead και πάρα πολύ clean game. Αν εξαιρέσουμε τα σημεία που δεν ήταν. Αυτό το ulti bard ήταν το ιδανικό ulti bard. Αλλά ο Skirmishes φανταστικός, όλοι, δεν υπήρχε κάποιος που έπαιξε κακό game. Είχαν μερικά μικρά misplays, αλλά πιο πολύ είναι ότι χάσαν τους δράκους. Το υπόλοιπο ήταν πολύ καλό.
Finn seems to think that you should have built Sterax or Death's Dance instead of Endless Hunger. What do you have to say about that? Yeah, I mean, probably in hindsight, like they don't have that much CC, and like most of the time they will never go on me, so I don't really care about their CC. So I think yeah, like more defensive item would have been probably better. But it worked out anyway. I'll let you go to your team. A lot of games still Κάνε το to go. I'll πικιακό. over to the desk. You heard it. Γιατί You're δεν φίλε right, ψέματα Finn, λέει. but damn, that was crazy. Sure, on the paper I'm right, but off the paper. Δεν ήξερα ότι έχουν ζαγόρι στην γερνά του. Τι είναι αυτό. Έχουνε, το πήρα από το σπίτι. Α, Γερμανία, λέω και εγώ, τι γράφει. It's true. The sheer amount of ability haste and the performance there is going to have people in solo queue building that item no matter what, which they probably were doing anyway. But it's kind of scary when you're already that dominant. Your only takeaway is okay, one item difference, and then we're all good, perfect I performance. want to talk about Domino's. Κύβα Σκόρκι λένε οι άλλοι. Παιδιά, οι fanatic fans έχουν έρθει για το τριήμερο εδώ πέρα. Είναι εδώ full time. In control for the most part. Απληρώσουμε να το δώσουμε και πόντους. Πού είσαι ρε Flash Royale, καλησπέρα. Και αυτό το στήριξαν στο YouTube. Ενημερώνω. Παιδιά, αν σας ενδιαφέρει, ξαναλέω τώρα εγώ έτσι σαν μικρό παιδί. I mean, it just came down to Mkoi played an amazing early game. Kinda, I'm not gonna say Navi-esque, but the fact that they beat Navi Ότι ανέβηκε το χθεσινό βίντεο με τους T1 να παίζουν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι εναντίον στην DK. Γιατί το έχει με timestamp, ρε φίλε, πώς το κάνω share χωρίς το timestamp. Κοινοποίηση, αντιγραφή. Μπορείτε να πάτε να το δείτε εδώ, αν κάνετε και ένα like ακόμα καλύτερα. Είναι ωραίο βίντεο, μεγάλο βίντεο για να το βάλετε όταν θέλετε να πάτε για ύπνο, αλλά έχετε insomnia. Για τέτοιο βίντεο. Flash Royale έχουμε τα πάντα, ρε φίλε. Τώρα στριμάρουμε και όλη μέρα, είναι η αλήθεια. Αύριο δεν θα στριμάρω, αλλά αύριο δεν θα στριμάρω γιατί θα καστάρω από ό,τι φαίνεται. Εγώ νομίζω ότι αύριο έχω ρεπό και θα είμαι χαλαρός. Αλλά αύριο δεν θα είμαι χαλαρός γιατί έχω ταξίδι και μετά καστάρω στο στούντιο. Έχουμε promotion relegation, παίζουν οι zero lag για να ανέβουν πάλι στην πρώτη κατηγορία. Με ποιον, με την Άλμο. And it's credit to Mkoi that they were able to find these angles because you get later into the game, if you're fighting these grouped up 5v5s, it's really hard to pull off this Mkoi composition. Yes, you have Vi and Εις η Άλμο, κάτσε φίλε, και η Άλμο είχαν μερικά θεματάκια. Έμαθα για τα spots στο ΕΜΕΑ. Ναι! Ήθελα να το σχολιάσουμε αυτό, παιδιά. Βγήκαν κάτι φήμες. Ότι από αυτές οι φήμες, εντάξει, όταν βγαίνουν, πρακτικά είναι σιγουράκια. Αλλά εμείς ακόμα τις αντιμετωπίζουμε σαν φήμες. Ότι το ΕΜΕΑ Masters, το πρώτο ΕΜΕΑ Masters τουλάχιστον, αυτό που θα γίνει τώρα, σε ένα μήνα, συνδέεται αυτόματα με το τουρνουά που θα κάνουν οι Άραβες το καλοκαίρι, κοντά στο MSI. Και πώς δουλεύει. Αρχικά πιστεύαμε ότι θα έχουμε ένα spot σαν Ελλάδα από 1 μέχρι 2 spots. Όχι. Θα έχουμε 2 spots. Δηλαδή τα λιγότερα spots μπορεί να έχει ένα region είναι 2. Άρα μπορούμε να στείλουμε 2 ομάδες στο EMEA Masters πια και το τουρνουά θα είναι τεράστιο. Του τύπου θα παίζουν όλες οι ομάδες με τις top ομάδες να παίζουν μεταξύ τους. Οι νικητές πάνε κατευθείαν playoffs, οι χαμένοι πάνε groups. Από τα groups περνάνε πάλι top ομάδες για να παίξουν playoffs. Οι 2 νικητές παίζουν σε ένα τουρνουά με τις ομάδες από το LEC. Οπότε πάλι αν κερδίσεις ή βγεις top 2 στο EMEA, παίζεις σε LEC, με τις ομάδες του LEC σε ένα online τουρνουά και οι νικητές από αυτό πάνε να παίξουν στο τουρνουά των Αράβων, που θα είναι και οι Κορεάτες εκεί. Λίγο αρρώστια. Λίγο αρρώστια. Αλλά εντάξει, δεν νομίζω ότι κάποια ομάδα από το EMEA θα κερδίσει το τουρνουά με τις LEC ομάδες. Αλλά θα έχεις πάλι ευκαιρία, αν βγεις top 2 στο EMEA Masters, να παίξεις με ομάδες από το LEC. Δεν είναι άρρωστο. Παιδιά, EMEA Masters. Από εκεί που λέγαμε ότι θα έχουμε μία ομάδα, έχουμε 2. Οπότε το EMEA Masters έχει διπλάσιες ομάδες. Οι 2 νικητές του EMEA, ο πρώτος και ο δεύτερος, παίζουν σε τουρνουά με τις 10 ομάδες του LEC. Αλλά είναι online τουρνουά. Δεν έχει να κάνει με LEC, δεν λέγεται LEC κάτι. Είναι 10 LEC, 2 ERL και παίζουν στο Road to EWC, να το πούμε έτσι. Και οι καλύτεροι του Road to EWC πάνε να παίξουν στο EWC που γίνεται κοντά στο MSI. Για όσους δεν ξέρουν, το τουρνουά που κάνουν οι Άραβες, που έχει μέσα Κορεάτες, Κινέζους, Αμερικάνους και Ευρωπαίους.
I really want to see if Mkoi keep Εντάξει. focusing mid lane or if they're going to try something similar for Oyoya where he gets to play selfishly. Yeah, it makes sense because we were also watching that with like a feeling of impending doom, Αλλά right? When it started θέλουμε να tilting a little έχουμε bit in the favor of έξτρα G2 or ομάδες. maybe it was Θα τις Eco, because έχουμε you και είναι think μια they μικρή have so many ελπίδα, ρε reps in φίλε, this να exact έχουμε λίγο situation παραπάνω with ενδιαφέρον στο Mkoi, ΕΜΕΑ. Orianna, like, not Λίγο even παραπάνω. counting the fact that Sahen was going in overdrive and yeah, you just have to be more exact and you have to Δηλαδή be πες για να against δούμε ελληνικά probably τι με λέει any ομάδες other πρέπει να team κερδίσουν και όλο το in ΕΜΕΑ. Να LEC. βγούμε πρώτη, δεύτερη, ναι. And I also want to highlight something that early game, as we Που see here in the είναι stats, δύσκολο, look αλλά how εντάξει, much εννοείται πως θα Oyoya ήταν and δύσκολο. Alvar was playing. I felt Σιγά like μου that μας was βάζαν να such a παίξουμε με huge λέκ ομάδες, ρε part φίλε, επειδή απλά ήμασταν καλά παιδιά. When you're always on the same page with your support and jungle, every play becomes so simple. But when people start making solo plays, that's exactly when Mkoi were starting to. Αλλά είναι πολύ περίεργο. Εγώ σκέφτομαι πώς οι λέκ ομάδες θα παίξουν σε τουρνουά με τις CRL ομάδες όπου αυτό το τουρνουά δεν είναι λέκ. Καταλαβαίνετε ότι έχουμε ένα μπέρδεμα. Hello, Pokemon. Σήμερα παίζουν TL, δεν έχω ιδέα. Πολύ πιθανό. Επειδή είμαστε μορφόπεδα δεν παίζει, δυστυχώς οι Άραβες δεν ενδιαφέρονται γι' αυτό. This is a lesson learned, and this is a best of 5. I do think Movistar Koi is a team that has resilience. I would be really stupid to count them out after just Θα δούμε, I θα completely δούμε. agree, but I think for G2 you're feeling comfortable. You pick the sign, you expose Παιδιά, είναι η μαγεία του, όπως έχουμε πει, να έχεις λεφτά. Αν έχεις λεφτά, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Επίσης είναι ημιτελικά ή τελικός αυτό που βλέπουμε. Είναι ο νικητής πάει τελικό, ο χαμένος ημιτελικό. Έτσι να το σκέφτεστε. Είναι winners finals από double elimination format. Αλλά έτσι δεν καταλαβαίνουμε πολλά. you still have hope. I still have hope. I don't think you can watch that game and lose hope for Mkoi because you saw the flashes of brilliance. Θυμάσαι τον νέο ενός τυπά στο EU Masters που έπαιζε top στους Big και ήταν παιχταράς. ΕΜΕΑ Masters top laner, Γερμανός. Δεν λες το Βενούρ. Don't make the mistake of thinking G2 just ran away with it easy peasy. It took a lot for G2 to Yeah, it was awesome to watch, and the good thing is, it's a best of 5. So hopefully we get 4 more games of this. We'll be right back with Game 2 after this. Θα κάποιον προσπαθώ και εγώ να θυμηθώ που ήταν ένας πολύ καλός. Από Sigma ξεκινούσε self-made. Σιγά τον self-made. Παιδιά, νομίζω ξέρω ποιον λέει. Αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς. Εγώ στο self-made, όχι ο self-made, το shelf-made. Let me try. Έχει διαφορά. Brother. Let us break this instead. Και θα μας πει έναν Χαγιάτε Κυρίνο τον λέγανε. Have a break. Have a Kit Kat. What is this, brother? Perfection. Αλλά ναι, παιδιά, αύριο έχουμε cast Promotion Relegation, Zero Lag vs Almo. Και Τετάρτη Πέμπτη έχουμε Playoffs, Best of Fives, όπου οι Goal παίζουν με Gulu και οι Team Φάντασμα παίζουν με Insidious. Δυνατά Best of Fives, να δούμε έτσι λίγο το καλό το ελληνικό το League of Legends. Be aware. Have a Kit Kat. Τουλάχιστον φίλε να δούμε λίγα Best of Fives, γιατί και εγώ ήθελα πάρα πολύ να δω Best of Fives στο HLL και θα είναι λίγα, δηλαδή είναι μόλις 3. Αλλά εντάξει. Το δεύτερο game τώρα σε 5 λεπτάκια. Έχω γίνει μεγάλος λάτρης των Best of 5s λόγω των drafts. Αν δεν υπήρχε το Fearless, δεν θα ήθελα Best of 5s, θα ήθελα Best of 3s. Αλλά επειδή υπάρχει, θέλω Best of 5s. Αν λέει ομάδες παίζουν και το λέει και αυτό το tour με τις ομάδες του ΕΜΕ δεν βγαίνουν με το math. Θα είναι λίγα games για αυτούς φαντάζομαι. Κοίτα, δεν είναι αναγκασμένοι.
Αβατάριος, νομίζω ότι όποιος δεν θέλει μπορεί να μην παίξει. Γιατί δεν είναι Riot τουρνουά που τους αναγκάζουν, είναι το τουρνουά από τους Άραβες. Αλλά ποια ομάδα δεν θα θέλει να παίξει για να πάει να πάρει τζάμπα λεφτά και free ταξίδι, κατάλαβες. Έστω ότι είσαι παίκτης και σου λένε αντί για να σκριμάρουμε σήμερα, θα παίξουμε σε αυτό το τουρνουά. Δεν έχουμε scrims, αλλά θα παίξουμε στο τουρνουά. Πώς πήγε ο Γορίνας, δυστυχώς έχασε χθες, αλλά ήταν τίμιο performance και πρέπει να είναι περήφανος για αυτό το αποτέλεσμα που έβγαλε. Πόσο καιρό έχει που εφαρμόζεται το Fearless? Είμαστε στον 1 χρόνο και 1 μήνα. Ξεκίνησε πέρσι τον Ιανουάριο. Και δεν μπορώ να σκεφτώ έναν κόσμο χωρίς αυτό. Επίσης, παιδιά, αν δεν έχετε κάνει follow το stream, θα εκτιμούσα πάρα πολύ να αφήνετε ένα follow. Για να βλέπετε πότε ανοίγουμε. Θα καλύψουμε και τους τελικούς του LEC, θα καλύψουμε τους τελικούς του LCK. Εννοείται όταν ξεκινήσει το first stand θα δούμε και αυτό. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα, άρα αν δεν έχεις κάνει follow και βλέπεις το stream, just do it. Μην τρέπεσαι. Το LEC δεν σου φαίνεται μη σε gameplay. Έχουμε δει μερικά καλά παιχνίδια. Πιστεύω ότι η G2 και η Mkoi στα playoffs έχουν παίξει εξαιρετικά, για παράδειγμα. Και η G2 συνεχίζει να παίζει εξαιρετικά. Τώρα τα best of ones, whatever. Αλλά συνεχίζουν να δείχνουν πολύ πολύ καλό επίπεδο. Dragnil, τι γράφεις, φίλε μου, έχεις μεθύσει? Θα δούμε κανένα Nemesis LEC. Θέλει ο Nemesis να παίξει LEC. Δεν νομίζω ότι το LEC δεν τον θέλει πια. Με το πώς έπαιξε. Αλλά πρέπει να θέλει και ο ίδιος. Πρέπει να θέλει να παίξει και αυτός, παιδιά. Όσο και το Labrov κερδάει και παίζει και πάρα πολύ. Έπαιξε καλά. Γενικά και ο αντίπαλος έπαιξε καλά τώρα. Αλλά το late game και το warding game ήταν καθαρά Labrov. Okay. Θέλω βάλε λίγο να δούμε αυτό μέχρι να ξεκινήσει το Game 2. Δεν θέλω να μάθω τι είναι, φίλε, φοβάμαι. Τι είναι αυτό, η λογομαχία Warrior Lady και Wild Panda στο πλατό του LGC. 178.000 views. Bro, why? What the f... Πάντα ήθελα να δώσω μπουνιά στον Wild Path Fuel. Πώς πιστεύεις θα πρέπει να αλλάξει το LEC για να είναι ανταγωνιστική και με ασία οι ομάδες μας, να μην έχουμε best of ones για αρχή? Να αντιγράψουμε λίγο το πώς παίζουμε που θα το κάνουμε φέτος. Να έχουμε μπόλικα best of 3s και μπόλικα best of 5s. Ώστε οι ομάδες μας να έχουν πίεση στο stage και όχι να παίζουν games τα οποία δεν τους βοηθάνε. Π.χ. τα best of ones δεν πιστεύω ότι βοηθάνε. Για μένα αυτό είναι το νούμερο ένα πράγμα το οποίο πρέπει να γίνει. Γιατί εγώ παίκτες βλέπω ότι έχουμε, παιδιά, μου αρέσουν πάρα πολλοί παίκτες που βλέπω φέτος. Βλέπω πολύ ωραίο ταλέντο. Και βλέπω ότι και η Ασία έχει πέσει λίγο. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Πιστεύετε ότι η Κορέα έχει την ίδια δύναμη? Έγινε πιο ανταγωνιστικό, αλλά έγινε πιο δυνατό. These two teams are very evenly matched. We'll see how things transpire in Game 2. Ultimately, I liked the plan and I liked what we saw from them in the early game execution, but let's see what they bring us here in Game 2. For me, it's interesting because I feel like it showed a lot of their weaknesses that they had in the regular season.
Τι γράφουμε αριθμούς στο chat. Τι γίνεται. Καλησπέρα μαζί του. Α, λέτε για τις ηλικίες σας. Λέτε ότι είστε παππούδες όλοι. Εντάξει, το ξέραμε. Αφού είστε εδώ, είστε όλοι παππούδες. Come down a little bit calmer in game 2 and a little bit more prepared because often in a game 1 of a best of 5 the nerves are quite high and everything is a little bit. Θα μπανάρουμε Rise Rumble εδώ. So I could definitely see that Mkoi can bounce τίποτα από τα δύο. Continue building on that great early game that we saw in game 1. Especially when you're playing. Μπανάρουμε Pantheon, μ' αρέσει. Γιατί τώρα τους λένε πάρτε Rumble ή Rise. Ξέρεις κάτι. Θα σκυπάρουν και τα δύο. Θα πάρουν Rise και εδώ η G2 μπορεί να πάρει τον Rumble και να πάρει την Casio ή να πάρει κάτι τα Λίγια. Έχουν μερικές ενδιαφέρουσες επιλογές. I have to imagine Talia will be the response here from Caps. He's not really the type to go for the Casio counter pick. He usually prefers στον πηγαίνει στην τράπεζα τα οικογενειακά, ρωτά στους πιτσιρικάδες πότε θα παντρευτούν τι. Στα τραπέζια τα οικογενειακά, στην τράπεζα διάβασα. Φιλμποκά, έχω με πιτσιρικάς ακόμα, τι εννοείς. Γιατί έκανε first pick το red side, έχει αλλάξει το σύστημα. Μπορείς να διαλέξεις πότε θες να πικάρεις και σε ποιο side θες να είσαι. Το οποίο από μόνο του δείχνει κάτι διαφορετικό. Ο Τζάρβαν είναι ωραίος γιατί έχουν κάνει την πάντα Γιουνάρα και φορσάρουν τον Σούπα να παίξει κάτι το οποίο είναι λίγο πιο mobile. Δεν μπορεί να πάρει η δικαίρη που είναι η mobile. Π.χ. Jhin και Caitlyn θα υποφέρει παραπάνω. Ornn έχουμε δει να ανεβαίνει πάρα πολύ σαν counter pick τελευταία. Που ήταν ήδη counter pick, αλλά το παίζουμε πάρα πολύ στην Ευρώπη εναντίον του Rumble. Και αν θέλουν να ματσάρουν jungle μπορούν να πάρουν Zinzao ή ξαναλέμε μπορούν να πάρουν κάποιο AD carry εδώ. Κάποιο AD carry για να μην το χάσουν μετά. Θα πάει με την Caitlyn. Κάνουν το ίδιο ακριβώς που είχαν κάνει και στους Vitality. Νομίζω είναι το ίδιο comp που είχαν παίξει versus Vitality περίπου. Όπου ο Σούπα είδε Jarvan, Rumble και πήγε και πήρε Caitlyn. Νάτε και η Ιταλία. Ωραία, όπως είπαμε μπορούσαν να πάνε με την Casio, αλλά πήγανε με το Taliyah Jungle. Που είναι το δεύτερο πράγμα που μπορούσαν να πάρουν εδώ. Τώρα εδώ αν είσαι η Mkoi μπορείς να μπανάρεις τον Jhin. Θες να μπανάρεις το As Seraphine, να το βγάλεις εκτός για να μην είναι φόβος και τρόμος. Casio there for Caps, and we move into the second phase of bans. I do like the idea of trying to get push through your bot side, knowing you're going to be receiving quite a lot of. Μαράνουν Elise, το οποίο βγάζει νόημα. Μπορεί να σκέφτονται πάρα πολύ σοβαρά και την κάρμα. Αλλά από την άλλη δεν ξέρω, θα μπορούσαν να μαράνουν As Jhin. Ή να μαράνουν μόνο τη Seraphine. Jhin. Και οι G2 μπορούν να κάνουν Karma ή Zinzao. Corki on next best? Yeah, I think Corki, Aphelios would be my only other one. I think Aphelios laning phase is pretty hard. Karma. I would say Sivir, but Sivir he already picked in game 1. Τώρα και λέω, και εδώ θα λέγα As για το τελευταίο ban. Ή Seraphine. Γιατί η As παλιά ήταν πολύ καλό matchup στην Caitlyn. Ash is decent, yeah. They could do an Ash Seraphine bot lane. I don't think that's terrible. I could see that. Zaya Rakan. Και η Τάκια απαλό. Πολύ απαλό. Νάμι. Φοβούνται το Corki και Lucian Νάμι. Δηλαδή με ένα σπάρο, 2 τριγώνια. Αυτό είναι το value του συγκεκριμένου ban, η αξία του. Τώρα οι G2 πρέπει να δείξουν bot lane. Πρέπει να δείξουν ένα τουλάχιστον από τα δύο και να μας πούνε πού περίπου κινούνται. Κυμαίνονται. Τι θέλει να παίξει Λαμπροβάρα. Όχι, η Λαμπροβάρα δεν νομίζω να πάρει από τώρα. Αν και... Κάτσε. Να το As. Ωραία παιδιά, σκέφτομαι Caitlyn Seraphine για να κάνεις deny. Εδώ έχει mind games, να ξέρετε. Μπορούν να πάρουν Caitlyn Blitzcrank. Ή να πάρουν Nautilus Instalock και να παίξουν Caitlyn Nautilus. Και αν πάρει άλλο Seraphine να παίξουν Kill Lane. Αντί για να παίξουν sustain.
Οπότε εδώ η G2 αφήνει το support στο τέλος, δείχνει την Nas, να το στο Zinzao. Δηλαδή, αν έκαναν ban karma θα έπαιρναν karma, αν δεν έκαναν ban karma θα έπαιρναν karma, αν δεν έκαναν Zinzao, ο Zinzao είναι open, οπότε είναι πολύ καλός. Αλλά εδώ, θα ήθελα να δω Blitzcrank. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ σαν ιδέα. Ο Βατάριος δεν ξέρω αν πάει ρε φίλε, αλλά τρέχα. Send it. Θα πάρουν τη Seraphine. Θα κλέψουν τη Seraphine. Send το εδώ τι παίζουμε. Oh my god, insta-lock Nautilus. Insta-lock Nautilus. Τελικά πήγαν ανάποδα τα picks, ok. Περίμενα ότι θα πάρουν hook champion πρώτη Mkoi και μετά θα απαντήσει η G2, αλλά πήρανε η Mkoi τον Enchanter και απάντησε η G2 με hook. Αυτό ήταν το κόλπο εδώ. Caitlyn Seraphine θα μπορέσουν να κάνουν lane G2 ή θα φάνε στόμπο. Θα μάθουμε. Draft είναι για Mkoi. Μου αρέσει πολύ το Mkoi draft. Αναρωτιέμαι πώς θα πάει το Caitlyn Seraphine. Γιατί το Caitlyn Seraphine δεν είναι το ίδιο δυνατό με το Ash Seraphine. Δεν έχει το instant root για παράδειγμα. Αλλά παραμένει το πάρα πολύ range και υπερβολικά μεγάλη πίεση. Ενώ ο Λαμπρόφ επιμένει στα μιλής του και πρέπει να παίξει το killing. Πρέπει να πάει ο Jarvan κάτω. Να γίνει και μόνιμος κάτοικος αν χρειαστεί. I guess for me the things that concern me is Zin's dashing into Talia. I think that Caitlyn Seraphine is a bot lane combo. They do have a lot of poke, but I feel like the strength of Ashe is. Δείτε ο Λάμπρος πόσο μπροστά παίζει στην καρέκλα του, φιλέ. Έτσι, εκεί καταλαβαίνεις ότι είναι true gamer. Βέβαια και ο Σούπα παίζει λίγο μπροστά, ο Λάμπρος παίζει έτσι. Είναι true gamer. Δεν θέλει πλάτη στην καρέκλα του. Λοιπόν, βάλτε prediction, σιγά σιγά τελειώνει ο χρόνος. Αν δεν έχετε βάλει το prediction σας τώρα είναι η ώρα. Ρίξτε 10, 20, 30, 50, 150 πόντους, ό,τι θέλετε. Πήγαμε. We'll see what they bring to the table. Koi had a fantastic early game. It didn't result in a huge early gold lead, but the things that they did do was first of all. Με το σκορ να είναι ήδη στο 1-0 για την ομάδα των μεγάλων υπέρτατων G2 Esports. Το παρακανά. Όχι φίλε μου, δεν το παρακάνεις καθόλου. Ήταν ο μέγιστο. Λαμπρό, flash hook level 1 φιλέ. Flash hook, flash auto. Αν και ήδη η Άσα έφαγε μια κουτροπατράκατα εδώ. Πήγανε για ωραίο τρίκ. Πήγανε για καλό τρίκ εδώ, είχαν σετάρει το minion. Αλλά τώρα που δεν υπάρχει hook, βγαίνουν οι άλλοι μπροστά. Θα παίξουν το poke τους, η διαφορά στο range είναι τεράστια και στους δύο ρόλους. Οι Mkoi έχουν πολύ γοητευτικό draft. Με το Ornn Seraphine combo στα ultimates, με το Zinzao να είναι η γέφυρα για αυτά. Και τον Σούπα να παίζει Caitlyn, όπου τελευταία φορά ήταν τόσο καλός. Είχα πάθει σοκ. Σου έχουμε caster και στην Dota, εγώ δεν σε έβρισα φίλε μου. Άκου και caster στην Dota. Να λέω ότι μπαίνει μέσα ο Poods και πετάει το hook. Όχι, ευχαριστώ. Η Ser δεν έχει counter. Hook champions. Ή παίρνεις κάτι το οποίο έχει sustain, ασπίδες και heals, ώστε να μπορείς να παίξεις γύρω από αυτήν. Ο Λάμπροφ για κάποιο λόγο το κανόνι. Δεν ξέρω αν δεν είχε stack. Αλλά ναι, ή παίρνεις κάποιο μεγάλο hook champion και αν την πιάσεις hook, την σπάς. Κοίτα, η Seraphine θα έπαιζες εναντίον της Karma, θα έπαιζες Nami, θα έπαιζες Yumi που έχουμε δει, γιατί τις μπλοκάρεις το poke. Ενώ μετά μπορείς να παίξεις Blitzcrank και Nautilus όπως βλέπουμε τώρα, γιατί αν την πιάσεις hook δεν στην damage θα φάει. Βλέπετε, αυτό είναι ένα hook με ελάχιστο extra damage. Αλλά το έπαιξαν τέλεια, φίλε. Ο Λαμπρόφ έπεσε σε δύο παγίδες. Έπεσε σε παγίδα και μετά έπεσε πάλι σε παγίδα. Όπα ρε σούπα. Θέλω να το ξαναδώ αυτό, γιατί νομίζω ότι έφαγε 3 headshots.
I think he got 3 headshots off. Ωραία, και εγώ αυτό πιστεύω, ότι έφαγε 3 headshots. Like, as I was wondering where the third one was coming from, and I'm pretty sure it was Παιδιά, ακούστε με λίγο. Εδώ φταίει ο Han Sama. Trap, Αλλά είδατε, η Seraphine έμεινε half HP. Ας αφήσουμε το misplay στην άκρη. Αυτό είναι το counterplay της. Για να δω εγώ τι έγινε, γιατί μπαίνει μέσα, τον τραπάρει, μία φάπα, headshot και άλλη παγίδα. Ναι, τον έκανε 3 headshots μαζί με Q. Πέτυχε τα πάντα. Δεν νομίζω ότι μπορείς να βγάλεις παραπάνω damage με Caitlyn σε αυτό το trade. Είναι το maximum. Έκρυψε τη δεύτερη παγίδα μέσα στο μπουσάκι και wow, γι' αυτό λέμε παιδιά, ο Σούπα με Caitlyn φαίνεται να είναι υπερβολικά λοκαρισμένος. Θέλω τον Σούπα εδώ. Πέφτει πάλι η παγίδα, καθαρίζει το Ignite με το Cleanse και πρέπει να μπει ο Han Sama πιο deep, δεν έχει να παίξει κάτι. Το παίζει ο Λαμπρόφ, δεν πειράζει, παίρνει εκδίκηση για πριν. Εδώ αν έχει hook σκοτώνει και τον Αλαβάρο. Μπαίνει μέσα και θα του πάρει το flash, το tower είναι πάντα worth γιατί σε Nautilus είναι Seraphine. Αυτό είναι το counter. Τώρα το είδαμε να παίζεται λίγο πιο όμορφα από ό,τι παίχτηκε πριν. Αλλά εδώ τους κυνηγάει και τους δύο Λαμπροβάρα. Ο Han Sama ενώ είχε barrier. Για κάποιο λόγο δεν πήγε να πάρει το kill, Opinions. Νιώθω πως αν έπαιζε με το barrier θα έπαιρνε αυτό στο kill, όχι να έπαιρναν double kill, αλλά να έπαιρνε το extra gold. Γιατί η Caitlyn ήταν ετοιμοθάνατη. Anyway, στο τέλος ο Λαμπρόφ παίρνει τα gold, να δούμε αν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει και ο Skimon φεύγει μακριά με τον Ελιγιό για να σκεφτόταν σκοτεινές σκέψεις. Πολλές σκοτεινές σκέψεις πέρασαν από το μυαλό του. Παιδιά, είχε barrier, δεν χρειάζεται να κάνει barrier στο 10 HP. Μπορεί να κάνει barrier ενώ τρώει το headshot ή το Q της Seraphine να μπλοκάρει damage από πριν. Δεν λέω να είναι με 10 HP και να κάνει flash barrier. The state of the lane, but the thing about Nautilus in a hook jam. It's hard to say because we were in the replay, but for sure when you kill the enemy support you should be able to have a base time. Τώρα περιμένεις πάλι το Ignite, γιατί το Ignite σου έχει mad value εδώ. Ο Σούπα θα καθαρίσει το Cleanse ή το Ignite, για λέει και παίρνει, δεν μπορεί να καθαρίσει και τα δύο, γιατί αν φάει το root και δεν το πατήσει, είναι μια χαρά. Ο Skumont κατεβαίνει στο River, έχουμε ένα πανέμορφο contest το οποίο έχουμε συνηθίσει και οι δύο junglers με το updated smite, upgraded smite, κάνει κόμπο καλό, το hook είναι σίγουρο εδώ και μετά ο Λάμπρος μαζί με την ομάδα του θα πάρουν ένα ακόμα kill και ο Αλβάρο περπατάει ρε φίλε σε σκοτεινά σοκάκια. Κυκλοφορεί κακός κόσμος εκεί. Ωραίος εδώ ο Q. Μου άρεσε ότι ξεσμπήκε επιθετικά με το κόμπο, γιατί λέει ότι δεν μπορώ να πεθάνω. Ο Ζιν Ζάο είναι από την άλλη πλευρά, δεν μπορεί να κάνει κάτι με αυτό. Και ο Λάμπρος είναι στο mid lane και θέλει να κυνηγήσει τον Jojo. Έχει τα minions μπροστά. Και λέει εντάξει, ξέρεις κάτι, τελικά δεν θα σκοτώσουμε, απλά θα κάνω protect. Ήρθα να σε σώσω. Αυτό είναι δράκος, kill, scuttle, priority. Play στο mid για να πάρουν λίγο παραπάνω χρόνο. Πολύ καλό για την G2, όπου είναι μεγάλο twist, είναι πάρα πολύ μεγάλο twist. Το πιο σημαντικό είναι το objective, όπου πριν είχε θέμα επειδή έχασε τους δράκους στην αρχή. Τώρα δεν έχει καν αυτό το θέμα. Και αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο play. Φριζάρει το wave ενώ κόβει recalls. Πάμε ρε λαμπροβάρα μου! Αυτό είναι το support. Καλά, εδώ μην ρίξει κανένα ξερό άρο ή τώρα. Έτσι, άρο. Hook. Ω Χριστός και η Παναγία. Πώς τα στοχίσαμε αυτό. Solo kill. Αυτό είναι το support. Αλλά τρώμε flank. Ο Λάμπρος κάνει hook μήπως και πάρει το kill. Ο Han Sama φλασάρει από τον τοίχο, μπαίνει μέσα στη μέση και το αφήνει να περάσει. Δεν ξαναμιλάω ποτέ. Δεν ξαναμιλάω ποτέ, παιδιά. Τι Ελνίρο Κατάρα όχι απλά δούλεψε, αλλά κατέστρεψε τα πάντα στο πέρας της. My support. They needed it to go the way of Mkoi. So involving the Rise was a much needed play.
Δεν ξέρω τι έγινε εδώ. Αλλά δεν παίρνει καν assist το Λαμπρόφ. Αυτό είναι το θέμα. Και μετά εδώ πάει να κάνει hook τον Σούπα. Μήπως και τον σκοτώσει πάνω στην ulti του Rise. Και ενώ κάνει ultimate το Σούπα, πάει να μπει μπροστά. Κοίτα, εδώ ήταν και λίγο διαφορά ύψους. Αλλά πεθαίνει και αυτός. Οκ. Εντάξει, νομίζω ότι η διαφορά ήταν να πετύχει το hook, γιατί δεν πήρε και τα kill credits. Don't forget that Jojo had already built up about a 15 CS lead in the matchup as well. And we talked about it in game 1, but I do think that Jojo is the guy that does push caps like this. Εκεί τι ακριβώς κάνεις, τι ακριβώς λες. He's not afraid to find his own leads. And also it helps that Elyoya is ready to cover him. Hey, στο τέλος της ημέρας μπορεί να πάρει κύλο Σούπα για να δούμε ένα πιο ενδιαφέρον παιχνίδι. Όλα είναι θέμα perspective. Στα ελληνικά, το πώς βλέπεις τα πράγματα. Εσείς βλέπετε ένα fail στο bot, εγώ βλέπω ένα πιο ενδιαφέρον παιχνίδι μπροστά μου. Θέμα οπτικής. Το perspective μεταφράζεται οπτική. Άντα, να το πούμε οπτική. Αυτό είναι minion. Το είναι minion και αυτός είναι ένας Ελιόγια που είναι κάτω στο bot. Τώρα δεν ξέρω, ο Λαμπρόφ παίζει ένα Βιένα με τον Σούπα και αν δεν ήταν και ο Ελιόγια τον κέρδιζε. Αλλά ο Σούπα βγαίνει στο 3-1 και τώρα 660 gold μπροστά. Για να χρησιμοποιήσει, να βγάλει τα αντικείμενά του, παίζει με lethal tempo και αυτό θα του δώσει πάρα πολύ damage. Φαντάζομαι το πρώτο item θα είναι Storm Rager και όχι Yuntal. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ο Hans πέταξε όλη γιατί νομίζω ότι πίστευε ότι ο Λαμπρόφ μπορεί να πάρει kill. Δεν είναι πολύ μακριά. Αλλά κλένσαρε ο Σούπα το Ignite. Ο Λαμπρόφ σαν Έλληνας θέλει extra games, θέλει practice. Το πρώτο game ήταν βαρετό για αυτόν. Πρέπει να βάλει τώρα την πίεση που βάζει και ο Broken Blade στο top lane. Περνάει λίγο damage. Ο Rumble του φαίνεται να έχει βελτιωθεί, παιδιά. Ο Broken Blade δεν έπαιζε καθόλου αυτό το pick. Και έχει ξυπνήσει σε μια καλύτερη φάση. Εδώ ο Mirwin θέλει να κάνει ulti. Αν περπατήσει ο Broken Blade κοντά στο tower θα το κάνει. Αλλά ο Jojo εμφανίζεται, βρίσκει το μπορντάκι. Ο Jojo είναι και αυτός πάνω. Πήγαν να κάνουν ένα 3-mana rotate. Oh wow, Alvaro έχει flash. Ο Skimon μπορεί να κάνει ulti για να πάρει το flash ακριβώς και να δημιουργήσει ένα πιο εύκολο kill αργότερα. Γιατί ο Alvaro, αυτό το tower δεν είναι ρε φίλε φίλος του εδώ. Είναι βοηθός, αλλά όχι και κάποιος που μπορεί να τον βοηθήσει πάρα πολύ για να ζήσει. Εδώ ο Λαμπρόφ λέει δεν θέλω καν assist, παιδιά. Απλά πάντε μέσα, πάρτε το kill χωρίς εμένα. Και ζωνάρω και τον Σούπα. Και δεν ήταν καλό, ήταν τον Rise να κατεβαίνει και ξέρανε πως η Caitlyn είναι σε θέση να προλάβει το play. Οπότε αντί για να περιμένουν τα minions, περπάτησαν χωρίς αυτά για να μην ρισκάρουν να φεϊλάρουν. Dragon now in 8 seconds with the numbers advantage. G2 have position, but it looks like after investing so much. Ο Λάμπρος στο game του Ντούρο με Nautilus. Τι έκανε ο Ντούρο με Nautilus? Α, που έπαιξε σαν τον θεό του game. Ο Skimon είναι μπροστά 24 CS. Γιατί ο Ελιόγια παίζει για να μαζέψει τα σπασμένα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο όταν είσαι jungler. Παίζεις για να πας στο bot να βοηθήσεις, να πας στο top να βοηθήσεις. Ο Skimon τι έχει κάνει? Ήρθε στο Δράκο, πήρε assist, Δράκο και Scuttle και μετά τα έπαλα φάρμαρε. Καλό Arrow, μπορεί να κάνουν follow-up σε αυτό. Αν και ο Caps μπαίνει πάρα πολύ ευθεία. Αυτό λέγεται γιόλο στα μέρη μου. Και το headshot είναι καλό από τον Super και να πάρει ένα kill. Βέβαια, με τον Broken Blade να καταφτάνει πρώτο στο fight, μπορεί να πάνε ευθεία και να πάρουν και τον Jojo. Όπου τρέχει να σωθεί, αλλά δεν έχει flash για λίγα δεύτερα και πέφτει και αυτός. Ο Caps μπορεί να πει γιόλο, αλλά οι Mkoi είναι αυτοί που πεθαίνουν και πεθαίνουν μαζικά. Αυτό ήταν top gap. Τι κάνει εδώ ο Rumble, ενώ ο Ornn είναι top και φαρμάρει. Πάμε να δούμε πάλι. Γιατί το Arrow πετυχαίνει, μπαίνει μέσα ο Caps και παρότι πιάνεται, πετυχαίνει το combo στον Alvaro. Αυτός κάνει ένα ωραίο charm, αλλά πέφτει από τα W της SAS και ενώ έρχεται ο Jojo, η ερώτηση είναι πού έρχεται.
Γιατί εκεί δεν υπάρχει τίποτα, μόνο 4 μέλη της G2 όπου απλά θα σε φάνε. Ο G2 παίζουν πολύ καλό League of Legends. Παίζουν πολύ καλό League of Legends. Δεύτερος δράκος, μαζί με kills, 4 kills στην As. 2 στο Λαμπρόφ, οι πρωταγωνιστές του game. Και η As μου παίζει ο Dogdam είναι, η As τι build είναι αυτό. Η As είναι ο Dogdam. Βρήκαμε τον Ισπανό με translator. Αυτή του κερδίζει Genji. Στα Worlds μπορεί. Σε οποιοδήποτε άλλο event με τίποτα. Καλά, εγώ βλέπω τον Broken Blade να φλασάρει μέσα και να παίρνει kills έτσι. Πού ζω! Του λέει βάραμε. Βάραμε, αλλά δεν μπορείς να χάσεις και το cleanse σου. Μπήκε 2v1 παιδιά ο Broken Blade το Z. Ο Broken Blade γιατί δεν φεύγει, γιατί έχει ulti σε 4. Κοίτα, εδώ κανονικά πρέπει να ρίξει ulti και να φύγει. Αλλά θα πάρουν και kill. Θα πάρουν και kill, δεν ξέρω αν ξεφεύγει εδώ σου, γιατί είναι πολύ μακριά από το tower. Θα μπουν, θα το πάρουν το flash, ο Λάμπρος κλείνει από πάνω, αλλά ο Skewmon είναι αρκετός. Μεγάλο το overextend εδώ, ο Λάμπροφ παίζει για να κάνει peel τον Skewmon με το W του Z να αστοχεί. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Και οι G2 φεύγουν με το wave, με το kill και με χαμόγελα στα πρόσωπά τους. Ακόμα και στο mid lane η As πούσαρε το wave. Καίγεται wave στο mid σε όλο αυτό. Εδώ πώς και δεν κάθονται. Υπάρχει teleport, γιατί δεν κάθονται. Οκ. Γιατί ο Rumble με τα home guards έφτασε ήδη. Πρώτα home guards είναι broken, πότε έφτασε ο Rumble. Ξέρεις, ήξερα ότι θα έρθει γρήγορα. Αλλά ήρθε πάρα πολύ γρήγορα. Νιώθω ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα nerf εκεί, Riot. Δεν ξέρω αν το ακούτε. Αλλά θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα μικρό νερφάκι εκεί. Γιατί ακούω πουλιά. What? Παιδιά, δεν κάνω πλάκα. Γυρνάω εδώ, ακούω πουλιά, γυρνάω εδώ και σταματάνε. What? I'm going mad. Από το Rift είναι. Ρε, το ορκίζομαι. Εσύ το κάνεις. Ήταν να πουλήσει την ταινία. Α, εντάξει. Εντάξει, και ο Skewmon πάει να πεθάνει εδώ, αλλά από ό,τι φαίνεται επειδή είναι παιχταράς. Κάτσε να πεθάνει λίγο Ελιόνια και συνεχίζουμε, γιατί εδώ πέρα ο Ζιντζάο κάνει και φλάζ, νομίζει θα ζήσει. Ο καημένος. Ποια ταινία βλέπαμε? Παιδιά, πέθανε πουλί στο Harry Potter, από εκεί ήτανε. Spoilers. Τώρα εδώ τι stomp είναι αυτό, ότι ήταν ο μέγιστο. Το κόμπο πετυχαίνει. Μπρει μέσα ο Skewmon και θα τον σκοτώσουν πριν μπορέσει να φύγει. Δεν είναι καν μέσα στο ult, σοβαρέψου, έτσι. Αλλά ας πούμε ότι έφυγες. Ας δεχθούμε το γεγονός ότι μπορείς να φύγεις μακριά, αλλά και Ghost Flash. Σαν να πέθανες είναι. Για να σας πω, μερικές φορές είναι προτιμότερο να πεθάνεις παρά να χάσεις το double summoner σου τόσο άσχημα. Γιατί για τα επόμενα 5 λεπτά είσαι στόχος. Ultiorn. Κολάσο. Υπάρχει backup εδώ. Δεν βλέπω κάποιον να μπορεί να ανέβει να βοηθήσει. Και ο Broken Blade δεν έχει και το equalizer. Τάνκι είναι. Οκ, το βλέπουμε αυτό. Αχ, αν πέτυχε ένα μπορεί να σκότωνε. Αυτό είναι το αστείο. Αλλά για κάποιο λόγο ακόμα τρέχει. Και τζουκάρει. Και δεν μπορεί να το σκοτώσουν. Έμπαινε μέσα με το flash ο Μύρονας για να πάρει το kill. Και ο βηματισμός του είναι καλός για να φύγει μακριά από το κόμπο της Ταλίγια. Teleport. Κάνει teleport. Και το Arrow παραλίγο να βρει στόχο. Εδώ αν ο Broken Blade πετύχει το μπορεί και να σκότωνε το Jin Zhao, αλλά καλό play από την Mkoi. Μειώνει λίγο το gold lead και αυτό την βοηθάει να μείνει στο παιχνίδι.
Αυτό θέλω τώρα, να μείνουν στο παιχνίδι, μήπως και η Caitlyn κουβαλήσει μόλις βγάλει 2,5-3 items. Γιατί δεν βλέπω πάρα πολλά άλλα πλαίσια. Και ο Τζόντο εννοείται. Εντάξει, ο Ryzen εκεί μπροστά 450 gold, θέλει το Seraphs του, θέλει το Actualizer του και θέλει το πάρα πολύ damage του. Πέρασε ένα ώρα από το παράθυρό σου. Τουλάχιστον δεν μπήκε μέσα. Και τρίτος δράκος. Και είναι Cloud Soul. Γνωστό και ως Need for Speed Soul. That victory versus Mkoi. It was a 3-0 in the summer, wasn't it? Yeah. In the summers. In the summers. Παιδιά, ο άλλος έγραψε ποιος ο λόγος να κάνεις arcade ενώ είναι full healthy ass πριν κάνει arcade. Το είδε. Poke. Καθαρό poke. Η ulti σου είναι για να τον αφήσεις low και αν ξεκινήσει κάτι άλλο να τον έχεις συμπληρωθεί. Αυτό το ulti δεν έβγαλε value. Ήταν turbo irrelevant. Γιατί ο άλλος έχει 2 waves μπροστά του το χιλάρι. Κατάλαβες, πετάς το cooldown για να χτίσεις damage dealt στο τέλος για να μην σου λένε ότι δεν έκανες damage. Αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις, επειδή δεν μπορείς να κάνεις ulti ενώ παίζεις το fight, το κάνεις πριν ξεκινήσει το fight για να περάσεις το damage και μετά να φαϊτάρεις κανονικά μετά το attacks. Γιατί καταλαβαίνεις πως ενώ βαράς τον αντίπαλο, δεν μπορείς να σταματήσεις να κάνεις ulti. Αλλά ναι, αυτό ήταν useless. Ο Λαμπρόφ λένε πιάστηκε, ο Λαμπρόφ πιάνεται μόνο όταν θέλει. Εντάξει, φίλοι μου, αυτό πρέπει να καταλάβετε. Αν πιαστεί, σημαίνει πως θέλει να πιαστεί. Ο Όρν έχει δώσει 2 upgrades, άρα η διαφορά στον Gold είναι ακόμα πιο πεσμένη από ό,τι περιμένουμε. Και εδώ BB, αν ανοίξει flamethrower κατά λάθος, το έκανε. Το έκανε, αλλά ο Τζότζο έχει ulti. Και φέρνει και backup, είναι περισσότεροι στο bot. Κάνει την ulti του επιθετικά για να παίξουν το trade. Τον χουκάρει εδώ ο Λάμπρος. Το ulti είναι για να κάνει knock από το Zinzao και δεν πετυχαίνει πάρα πολλά πράγματα. Και λέει εντάξει, Broken Blade. Είσαι λίγο πεθαμένος, φίλε μου. Πάλι οι Mkoi παίζουν το map καλά. Τι γίνεται? Για άλλη μια φορά ο Skirmishes παίζει το fight. Δεν βλέπει για να κάνει ulti και γι' αυτό φλασάρει. Δυστυχώς δεν είχε wardάκι ή δεν είχε range για να φτάσει τον αντίπαλό του και ο Alvar δεν έχει flash. Και τώρα στις μεγάλες αγκάλες του Skirmishes, που αυτός ο Skirmishes είναι τρομερός. Εντάξει, αυτός ο Skirmishes είναι απίστευτα καλός σήμερα. Τρέχει το map και στα 2 games. But Skirmishes just runs him down, he outplays and plays it so well, and that allows him to then rotate the bot as well. But let's watch Jojo, some fancy feet once again here. He kites BB out, and then uses the Realm Warp to create distance and get himself close to Lyoya. He knows that he can't get cancelled because LeBron is too far. Εδώ εντάξει, το παίξανε γιατί ο Broken Blade ήταν σίγουρα dead. Δεν μπορεί να ξεφύγει στο σημείο που βρίσκεται εφόσον ξεκίνησαν να φαϊτάρουνε. Αλλά οι άλλοι ήταν πολύ νωρίς στο play για να κατέβουν κάτω. Εδώ ο Skirmishes σαν κρυφός κυνηγός θα βρει το slow που είναι το σημαντικό για να δούμε αν δεν έφτανε. Δεν είχε vision, δεν είχε vision. Οπότε φλασάρει και μετά στο bot. Ο Λάμπρος λέει τον έχουμε, φίλε μου, έλα και εσύ από εδώ. Τρομερός, παιδιά, Skirmishes για MVP από τώρα. Γιατί τους κάνουν έτσι όμως? Μήπως η G2 υπερβάλαμε πάρα πολύ με το πώς έπεσε στα Best of Ones? Εγώ πιστεύω ότι πια ό,τι αποτέλεσμα βλέπουμε στα Best of Ones πρέπει να το ξεγράφουμε κατευθείαν. Συμφωνούμε. Σιου και Γιάικ. Ο Γιάικ, ξαναλέω, δεν ξέρω αν κατατάσσεται τους καλύτερους junglers. Νιώθω πως όποτε παίζει με κάποιον καλό jungler, πάντα είναι αυτός που υποφέρει. Καλό το Kraken για Ας παίζει με crit build. Δεν ενδιαφέρει κάτι άλλο. Θέλει απλά να βάλει το crit και να το βγάλει πάρα πολύ γρήγορα ώστε να παίξει με αυτόν τον τρόπο το fights. Υπάρχει και το άλλο build. G2 was in the same position last game, but with the opposite foot. So Mkoi are looking to try to recreate the magic we saw from G2 last game. All they really need is a Unsummon a face checker brush. Οκ, προσπάθεια με τα παιδιά τους baitare. Δείτε εδώ bait που έχει κάνει ο Λαμπρόφ, γιατί τώρα έχουν μαζευτεί 5 άτομα mid. Και πήρε και teleport του Mirwin. Το hook το αστόχησε, γιατί αν το πετύχαινε θα πέθαινε.
Μπορεί και όχι, αλλά καταλαβαίνεις, μερικές φορές πρέπει να βλέπουμε όπως είπαμε διαφορετική οπτική στα πράγματα. Ετοιμάσει ο Σκιούμον Γιάνκο στο prime του, φίλε μου, ο Σκιούμον παίζει ένα χρόνο, περίμενε λίγο. Όταν φτάσει και ο Σκιούμον στο prime του είναι άλλη ερώτηση. They don't have that crazy setup here. It looks like G2 can just run down mid and try to force them out. Mkoi need to try to hold this spot. Θα τους φαϊτάρουν, είναι soul. Είναι αναγκαστικό το fight εδώ, γιατί στο τέλος της ημέρας κάποιος θα πληρωθεί πάρα πολύ. Οι Mkoi έχουν πάρει το Dragon Area για τώρα και οι G2 παίζουν από έξω, με το mid να μην το έχει πουσάρει κανείς. Το έχουν αφήσει στη μέση και όπου πάει πήγε, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Ο Λάμπρος πετυχαίνει το τοίχο και μετά παίρνει το Blast Con. Αυτό σημαίνει πως έχει πάλι hook σε λίγο. Και poke, σιγά σιγά θέλουν να βγάλουν κάτι. Ο Σκιούμον μπαίνει μπροστά, αλλά για να πατήσει ένα Q. Και θέλουν το 50-50. 50-50. Το hook είναι πάνω στον Μύρονα. Ξεκινάει η ultimate του Orn όσο ο Λάμπρος χρησιμοποιεί το δικό του νόκα πάνω στη Seraphine. Και αυτή μετά τσαρμάρει 3 άτομα. Το Hand Sama να είναι αυτός που έρχεται πάρα πολύ κοντά στο fight. Μπορεί να κάνει kite, μπορεί να σκοτώσει τον Mirwin και μετά μπαίνει μέσα στο Σκιούμον, βαράει φάπες, παίρνει heals, μερφάρει τα πάντα. Είναι ο θεός του game! Και επειδή είναι ο θεός, θα καταλήξουν να πάρουν και το soul και σχεδόν το ace. Εντάξει, ο Caps ακόμα στο μεγάλο κυνήγι. Πετυχαίνει τις πέτρες του και το combo είναι το πιο σημαντικό, αν το πετύχει σκοτώνει και αυτόν. W. Που δεν το είδατε, εσείς αλλά το είδα εγώ και σκοτώνουνε. Αλλά φανταστικό Σκιούμον για άλλη μια φορά. Μπαίνει στο backline με τον knock-up. Κάνει ulti σε 3. Φάπα. Για να πάρει τριπλό heal. Και τους ξαπλώνουνε. Πόσο insane. Εντάξει, φίλε, σκότωσε στο Λαμπρόφ που κάνει το hook στο tank και μετά ουλτάρει στο backline. Τρώει το charm και αν δείτε το charm της Seraphine τραβάει πολύ μέσα τον Hand Sama. Αλλά εδώ ο Σκιούμον είναι το play. Όπου πετυχαίνει τον Τζότζο, τον βγάζει εκτός από τον damage και μετά τραπάρει 3. Είσαι απίστευτος, θα λέμε, είσαι απίστευτος. Και το κάνει versus Elioya, έτσι. Το κάνει versus ενός top tier jungler. Αυτό το performance versus Mkoi που είναι η δεύτερη ομάδα αυτή τη στιγμή. Μπράβο. Απλά μπράβο. Αν συνεχίσουν να παίζουν έτσι πάλι 3-0 θα τους κάνουν. Δεν είναι Kai World, δηλαδή αυτό λες. Δεν λέω αυτό, λέω ότι skin θα διάλεγε ο Σκιούμον του χρόνου. Ο Σκιούμον, παιδιά, ναι, όταν παίζει έτσι, δεν μπορείς να πεις ότι είναι ο καλύτερος. Ο Rillets ήταν τρομερός, αλλά ο Rillets και στα best of φάνηκε λίγο πιο κρύος. Φάνηκε το champion pool του να βασίζεται πάρα πολύ σε αυτά τα flex picks. Όταν έπαιζε τα κανονικά meta picks ήταν πολύ καλός, αλλά μπορεί να αλλάξει το meta να είναι ακόμα καλύτερος. Άγγελε, θα σε κάνω ρε φίλε τι να σε κάνω τώρα. Ένα δεκάλεπτο θα κανονικά. Σταμάτα να γράφεις τέτοια, αλλιώς θα έχεις θέμα. G2 still have 90 seconds on the Baron. Skewmon making sure that Cannon minion is buffed up. Mkoi trying to defend the mid lane for now as Jojo split pushes. Και πρέπει να τους λήξουνε. Τι απλά πάμε να πάρουμε το game. Jojo now back has the actualizer complete. I remember this from the regular season. A rise on a base defense. Αυτό βλέπουμε. Τους παίρνουν το bot. Τους παίρνουν το mid. Uncontested να προσθέσουμε κιόλας. Χωρίς κανένα μεγάλο πρόβλημα. Πηγαίνουν πάλι και άλλο ευθεία θέλουν να πάνε στο top lane. Μήπως είναι πολύ μακριά βέβαια. Το top ακόμα πουσάρει μέσα στην αντίπαλη βάση. Και το equalizer κάτω στα πόδια. Το hook πετυχαίνει. Ο Τζοτζο είναι κάτω. Δεν μπορεί να πάει πουθενά. Και ο Μύρονας μπορεί να κάνει tank. Αλλά ο Σκιούμον μπαίνει πάνω σε 3. Έχει και Guardian Angel να θέλει να μπει πάλι μέσα. Αλλά τους λέει όποτε θέλω εγώ θα μπω. Και από ό,τι φαίνεται θέλω να μπω τώρα. Κάνει flash, πετυχαίνει combo, πιάνει 2. Και ο Σούπα θέλει να μπει μέσα στη βάση του. Αλλά του λένε έλα εδώ. Δεν έχει βάση για εσένα. Έχει μόνο μαύρη οθόνη και μόνο defeats στο σημερινό μενού. Προήτηση του είναι τρομερή. Τι γίνεται. Τι είναι αυτό που βλέπω. Ρε, εγώ τώρα άνοιξα stream.
Πού με διώχνετε από τώρα? Εγώ είχα κανονίσει τώρα μέχρι τις 10 να στριμάρουμε, να δούμε games. Ο BB είναι top 3, όχι top 2. Ο BB σήμερα έχει παίξει πάλι μια χαρά. Ο BB είναι εντυπωσιακός και σήμερα. Νομίζω όλοι οι G2 είναι πάρα πολύ καλοί σήμερα. Είδαμε τον Λαμπρόφ να κάνει εκεί πέρα το goofy up play του για μια στιγμή. Αλλά εκτός από αυτό, τι άλλο λάθος είδατε? Τι άλλο σημείο που υστερούσαν είδατε εκτός από το hook που πέτυχε το minion? Που δεν πέτυχε τίποτα, συγγνώμη. Δεν είδα τίποτα λάθος. Μπούσιο και Αλβάρο 0-100 vs Λαμπρόφ. We've seen 2 games where he can do both. He protect, he attack. He can selfishly farm in the jungle and do nothing for 20 minutes and then be a team fight threat, or he can just run bot as everyone is inting their faces off from both sides. Don't let anyone convince you otherwise. Pick up the kills and carry the game. Λαμπρόφ next carry ή απλά next Λαμπρόφ? Εγώ θα πω ότι ο Κέρια βγήκε τέταρτος στην Κορέα. Ο Λαμπρόφ πάει να βγει πρώτος στην Ευρώπη. Τι είναι πιο σημαντικό? Κοίτα, εδώ δεν θα πω ότι είναι mistake. Είναι πολύ ωραίο το trap του Σούπα. Είναι πάρα πολύ καλό το trap του Σούπα, παιδιά. Δεν το έδωσε counterplay, αλλά μετά μόλις έγινε αυτό, μια χαρά το ξαναγύρισε ο Λαμπρόφ. Εδώ root, μπαίνει πάνω στο Σούπα, root. Οπότε ναι, μπορεί να μία φορά να έδωσε το kill, αλλά μετά μια χαρά παίχθηκε το lane. Εγώ πιστεύω ότι το μόνο λάθος είναι, εντάξει, το hook που πέτυχε κενό. Αυτό. Τα υπόλοιπα ήταν μια χαρά. Και είδαμε το Λαμπρόφ Σκιούμοντ για άλλη μια φορά. Α, αυτό εδώ. Εδώ θα μπορούσε να έχει ζήσει ο Χανσάμα γι' αυτό. Και εδώ που φεύγει το ulti, εντάξει, καλά τα memes, αλλά δείτε λίγο το ύψος. Περπατούσε και περπατούσε και αυτός, νομίζω κάτι πήγε λίγο πιο λοξά. And again, we're in a situation where Mkoi's composition needs to hold on to that lead. You have the Enchanter bot lane, so they get the lead. Then G2 even things out, and let me tell you, που κάνουμε είναι λίγο άλλης εποχής. Δεν ξέρω, φίλε μου. Για μία αυτό, μπορείτε να μιουτάρετε κι εσείς. Ο καθένας μπορεί να μιουτάρει όποιον viewer θέλει. Δυστυχώς το Twitch θα επιτρέπει αυτό. Πόσες πιθανότητες σε ελληνική ομάδα με Έλληνες ή με ομάδα με Έλληνες, να πάει στο phase 2 του ΕΜΕΑ. Το phase 2 δεν είναι τα playoffs, οι λέω τρολιές. Ή το phase 2 είναι με τις like ομάδες. Όσον το game είναι 2-0, ας το κάνουμε λίγο update στον τίτλο. Το δεύτερο game να τελειώνει μόλις. Εντάξει, Σέντου, είναι πολύ μικρές οι πιθανότητες. Πάρα πολύ μικρές οι πιθανότητες. Πήγα λίγο τουαλέτα, μπέταρα 50k σε Mkoi και τώρα τι έγινε? Φίλε μου Σκάμπιλο, τώρα χάνεις 50k. Αυτό έγινε. Σαν το μακάριο κόμπ, ρε φίλε. Εγώ πιστεύω ότι εντάξει, αν κάποιος μπορεί είναι η ομάδα του κόμπ. Αλλά θα χαιρόμουν πάρα πολύ αν και μια άλλη ομάδα με Έλληνες κατάφερε να πάει top 2 στο EMEA Masters, εννοείται. Για τελικούς λέκα έχουμε κοστούμι. Αδερφέ μου, έχω έρθει στη Γερμανία και μου λες για κοστούμια εσύ. Just walking at people and murdering them. Like that's the power of G2 ahead, and he leveraged it so well. I mean, look, if I'm a G2 fan, I'm watching this series with a huge grin on my face because the main worry for G2 in regular season was that what happens when Caps doesn't step up. Well, it didn't look that amazing, but this series... Okay, το score είναι στον τίτλο, μερικές φορές αργώ να το κάνω update, αλλά θα είναι εκεί. Καλησπέρα, Τζον, δεν είναι τελικός, ο νικητής πάει τελικό, ο χαμένος είναι τελικό. Εντάξει, αλλά είναι πολύ σημαντικό παιχνίδι γιατί αν κερδίσεις είσαι αυτόματα στο μεγάλο τελικό. Δεν ξέρω αν θέλω να πάει τόσο γρήγορα και να τελειώσει το Series 3-0. Θα ήθελα λίγο αντίσταση, αλλά αυτό ζητούσα και στο T1 vs DK. Και αν θέλετε να μάθετε τι έγινε στο T1 vs DK, μπορείτε να πάτε σε αυτό εδώ το βίντεο και να δείτε τώρα. Και να δείτε κάνει sub, κάντε και ένα sub στο YouTube, όπου με βοηθάει πάρα πολύ, γιατί το YouTube πάει καλά τελευταία και ανεβαίνει. Το χαίρομαι, δεν θα πω ψέματα. Okay, ένα like στο βίντεο, παιδιά, που έστειλα στο link, ένα sub στο κανάλι με βοηθάει. Είναι τα free πράγματα που μπορείτε πάντα να κάνετε
και να σαπορτάρετε full την προσπάθειά μας εδώ με τα costumes. Okay, το εκτιμώ απίστευτα. I can't keep betting on the idea that there's some imaginary ceiling that they've yet to hit in this series. Νομίζω σήμερα πάμε για 3-0. Αυτό δείχνει το play. Δυστυχώς. Θέλω κι άλλο. My point is, maybe this is the kick in the butt that Movistar Koi needed. The question that I have is, we have that early game which we put a lot onto from game one, knowing that they have those systems. We also σε πόσο ναι, σε πάρα πολύ λίγο. Τα breaks συνήθως είναι 10 λεπτά. Δηλαδή τελειώνει το ένα game και μετά από 10 λεπτά ετοιμαζόμαστε και μπαίνουμε στο άλλο. We're looking to beat the best in the world, so we definitely have to beat these, right? So do you think there's been too many mistakes made in this best of 5? Επίσης για πρόγραμμα, παιδιά, αύριο δεν θα κάνω stream, αλλά αύριο θα έχουμε HLL stream, όπου είναι η ομάδα που θα πέσει ή θα ανέβει 7 η ώρα από το στούντιο. Και Τετάρτη, Πέμπτη θα έχουμε solo queue streams. 7. Ναι, κάτι έγινε με τις συνεννόησεις στις ώρες, κάποιος φέιλαρε και αντί για 6 θα είναι 7. Σου λέω ό,τι μου είπαν. Έτσι, κάτι βλέπεις, ελπίζω πάρα πολύ, να κερδίσει BO5 και να πάει τελικό. Το θέλω. Voider, thanks for the follow, boy. Ο αλγόριθμος στο YouTube σε προωθεί. Χαίρομαι που το YouTube πετάει τα βίντεο μου λίγο παραπάνω φέτος. Θα μαζέψουμε έτσι κόσμο, θα έχουμε πάρα πολλά replays. Θα σπέσω από πού στριμάρεις? Από το δεύτερο σπίτι, στη Λαμία. Μπορεί να μην φαίνεται. Είναι πολύ πιστικό το background. Μερικούς δεν τους αδικούσαν αν πίστευαν ότι είμαι κάπου σε στάδιο. Είναι πολύ πιστικό background. Πες είναι Derbar το BFX Decay. Θα ήθελα να είναι τρομερή Derbar και θα ήθελα να είμαστε εδώ για να το δούμε κιόλας το BFX Decay. Το Σάββατο πριν τα HLL Finals. Παιδιά, το πρόγραμμα το Σάββατο είναι LCK το πρωί, HLL Finals το μεσημέρι και LEC το απόγευμα. Τι λέω? Το Σάββατο είναι ο τελικός του LCK. Have a break. Have a Kit Kat. Το HLL είναι το Σάββατο, ναι. Λέω τρολιές. Σκάλωσε τώρα άτιμος. Ναι, 1 η ώρα το μεσημέρι, HLL Finals. Wait, is he switching lanes? Οπότε το Σάββατο έχουμε πολύ γεμάτη μέρα. Ο Έχον 2 link δίνει το 1. Αν είναι δυνατόν. I'm a champion. Welcome to my shop. Βαρύ πρόγραμμα. Oh, champion. Because every upgrade brings you closer to the next level. So tell me, how will you level up? Creepy. Creepy shit. Τι ξόρκια κάνεις? Λοιπόν, παιδιά, θέλω να μου πείτε ποια είναι η καλύτερη ταινία Harry Potter από όλες που έχουν βγει. Πιστεύω ότι η καλύτερη ταινία Harry Potter είναι η 4. Δεν ξέρω γιατί. Βγήκε σε πολύ καλή στιγμή. Βγήκε, είναι, επειδή βλέπουμε τον Voldemort έτσι πρώτη φορά λίγο και φοβόμαστε, δεν ξέρω. Αλλά νομίζω το 4 είναι top. Το κύβολο της φωτιάς δεν είναι το 4, το Goblet of Fire. Yes. Ridiculous. Αν υπάρχει 9, λέω την 9, δεν υπάρχει 9. Εντάξει. Πιο πολύ λένε 4. Το 4 νομίζω είχε πολύ καλή. Από εκεί που ήταν για παιδιά, το 4 άρχισε να γίνεται πιο πολύ και για μεγαλύτερους. Άρχισε να γίνεται πιο mature.
Ναι, θα βγει ένα καινούριο. Ένας θεός ξέρει τι θα γίνει, αλλά βγαίνει καινούριο Harry Potter με καινούριους ηθοποιούς. Καλύτερη είναι η τρίτη να βγούμε σε σύγκριση με το πόσο καλό αντάπτω έκανε το βιβλίο. Δεν έχω διαβάσει τα βιβλία. Δεν έχω διαβάσει τα βιβλία, οπότε δεν μπορώ να σχολιάσω αυτό. Το game Harry Potter είναι ωραίο. Λες το Hogwarts ή λες τα παλιά? Το Hogwarts ήταν πάρα πολύ καλό. Σάξον, αυτό που γράφεις φίλε μου πρέπει να σε ελέγξουμε στο PC σου λίγο, εντάξει. Να το ελέγξουμε. 5-6 by far και το τάγμα του Φίνικα ήταν ωραίο. Ναι, το Hogwarts ήταν πολύ καλό παιχνίδι, ήταν πάρα πολύ good. Βλέπετε τώρα τι γίνεται. Η G2 τον πάρει τόσο που τι να μιλήσω τώρα εγώ για τους G2. Θα μιλήσω για Harry Potter. Αφού τους έχουν αστρογκαπάρει και ο Σκιούμον παίζει σαν prime tier leader. Όλα τα υπόλοιπα είναι περιττά. Λοιπόν, chat. 3-0 ή 2-1. Εγώ δεν βλέπω την Mkoi να μπορεί να παίξει. Τους βλέπω σκαλωμένους. Τους βλέπω πάρα πολύ σκαλωμένους. Τους βλέπω πάρα πολύ να αγκαλιάζουν τους τοίχους και να μην μπορούν να παίξουν επιθετικά το παιχνίδι. Hello, Tommy. We kill him. I'm going more as well. I wanna go more. I will. Yeah, chill. Just tank. I have a hook. Can you tank? Sure that. He's dead. Give me. Good job. Look, Ares. Rumble low. Yeah. Nice. Somebody talk. Yeah. No. I'm not talking to you. Σύγχρονα Λαμπρόφ. Ο Λαμπρόφ είναι το support που δεν μιλάει. Είναι... Ακούς αυτό από το μικρόφωνο του. Και συνεχίζει να φαϊτάρεις. Να σας πω κιόλας κάτι, αυτό το τρόπο είναι insane, γιατί ξαναλέω, αυτό δεν είναι το τρόπο του LEC. Είναι του LEC Versus. Υπάρχει ένα τρόπο του LEC όπου σκαλίζουν το όνομα του νικητή πάνω σε αυτό το τρόπο. Και είναι ένα μεγάλο τρόπο, αλλά αυτό είναι καινούριο, είναι unique. Right now, the vibes are very good in the G2 camp, but for Mkoi, their backs are against the wall. Now, for any LCK fans, I mean, this position... Εντάξει, ξαναλέω, αυτό λέγαμε και για το T1 vs DK. Και το T1 vs DK έχει τη δικιά του ιστορία. We have to worry that much about the team that had it done to them as well shares a similar spot. Αλλά να σας πω κάτι, βλέπω ότι ρε φίλε σήμερα, δεν ξέρω αυτοί ότι είμαστε καθαρά Δευτέρα, δεν δουλεύετε κουτουλού, αλλά βλέπω πολύ όρεξη να δούμε παιχνίδια. Αν σήμερα πάει Game 5, που έχω κι εγώ όρεξη σήμερα. Το θέλω, το χρειάζομαι. Just did a quick bit of research. G2 last year obviously made all finals with this roster. They've made 9 finals in a row. In the LEC. This would be their 10th. Wow. Damn. Which is an incredibly impressive feat. The last time they didn't make finals was all Σήμερα που έχουμε όλη όρεξη, ναι ρε, χθες πέθαινα. Χθες εγώ δεν μπορούσα να βγάλω μιλιά, δεν έβγαινε φωνή. Τίποτα. 6 games, 5 το πρωί. Σήμερα που είμαι chill, χαλαρός, έχω ξεκουραστεί. 3-0, 20 λεπτά games. Καλή τύχη, παιδί μου. Πάμε ρε Mkoi, δείξτε λίγο τσαγανό. I mean, wow, what an impressive run they've been able to have. Mkoi, they're going to have to find the reverse sweep in order to try and end that streak. Of course, they could still go through the lower bracket. Oh, they can end. Τώρα είμαι κουρασμένος, δεν μπορούσα να μιλήσω χθες το βράδυ. Χάσει τη φωνή μου. Δεν έβγαινε όπως πρέπει. Εντάξει, χθες ήταν και 13 ώρες stream σερί. Κάναμε 13 ώρες stream σερί. Όπου μπορεί να μην ακούγεται κουραστικό, αλλά όταν το φως χτυπάει. Δεν ήμουν είναι ψυχικά κουρασμένος. Κατάλαβες, το φως να χτυπάει συνέχεια πάνω σου, να μιλάς 13 ώρες. Αυτό είναι που με έριχνε χθες. Αλλά σήμερα είμαστε φρέσκοι. Είμαστε fresh. Όπως και οι G2 που θέλουν σιγά σιγά απλά να διώξουν, και δεν θα διώξουν τους Mkoi. Γιατί οι Mkoi, να θυμηθούμε, παίζουν στην έδρα τους στο LAN. Το LAN γίνεται στη Βαρκελόνη
Ισπανία και όλοι οι Ισπανοί θα είναι Mkoi. Άρα πρέπει να τους ρίξουν λίγο από τώρα για να μην μπουν μέσα με τα μπούνια μετά. Λοιπόν, πέρα έναν αφέλιος για τον Σούπα, τον περιορίζουν στα hyper carry, μπανάνουν Νάμι για τον Lucian Νάμι, Corki Νάμι, πάρα πολύ έξυπνο μπαν τον Νάμι. Οι άλλοι επιμένουν στα ίδια, αλλά αφήνουν Γιουνάρα. Και τώρα, ποιος κάνει πάνε στη Γιουνάρα? Σούπα θα παίξει φίλο μου Ζάγια. Θα παίξεις κανένα Ζάγια έτσι για να το πας ευθεία hyper carry. Ποιος κέρδισε το last game, είναι 2-0, οπότε... Probably just going to be ADC lock in. I would expect the Corki unless Supa has something else in store for us. Πάνε Corki. Α, πάνε Corki, αλλά χωρίς Nami. Και ο Corki χωρίς Nami μέρα τελευταία με απογοητεύει. Έχει 11 wins και 21 defeats. Win streak του δεν είναι πάρα πολύ υψηλό. Και θα πάρουν και μία Flex Aurora. Είναι ένας πάρα πολύ δυνατός mid laner, ο οποίος σίγουρα μπορεί να παιχτεί από τον Τζότζο. Με τον Γκάλιο να έχει φύγει, ο Caps πρέπει να πάει λίγο στις πιο εναλλακτικές επιλογές. Το Ari έχει ανέβει πολύ τελευταία. Το Ari είναι η επιλογή που πάνε οι περισσότεροι mid laners. Αλλά ο Caps είναι Caps με το δικό του champion pool και θα μπορούσε να πάει για κάτι διαφορετικό. Cassandra στο lock, άρα εδώ μπορείς να σπάσεις κιόλας στο flex ή να πάρεις και σε support. Ο Nautilus εκτός. Τι μπορείς να πάρεις για να ματσάρεις εδώ? Corki Yumi. Καλά, πλάκα το Corki Yumi. Εμένα γιατί μου ακούγεται δαιμόνιο. Μου ακούγεται πάρα πολύ δυνατό. Πας Rakan. Rakan σε Lulu δεν είναι το καλύτερο matchup. Γιατί ξέρουμε πώς μπορεί να τον σταματήσει με το Polymorph πάρα πολύ γρήγορα, αλλά τουλάχιστον πάνε να μπελτάρουν για teamfight. Οι Mkoi δείχνουν καθαρά τι προθέσεις έχουν για αυτό το game. Αν είμαι εδώ η G2, μπανάρω Poppy. Ειδικά αν θέλω να παίξω κάποιον mobile jungle, το support είναι ok versus Poppy, αλλά δεν θέλω Poppy στο top και να με μπλοκάρει για το να παίξω κάποιον jungle που είναι με dash. Ενώ αν είμαι από την άλλη πλευρά, έναν Aatrox για τον Skirmishes. Το Corki κάνουμε εμένα δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν είναι και το combo που ναι, σε γεμίζει. Πάρα πολύ σαν άνθρωπο. Δεν μ' αρέσει ο λάβος με Λούλου, παιδιά είναι Λούλου στο τέλος. Θα φωνάξει λίγο άγια και θα πατήσει ασπιδούλες. Να δει και... Μπάναραν οι ίδιοι Poppy. Τι θέλουν να πάρουν και μπάναραν Poppy στο jungle? Και Γιάννα. And you see Mkoi, they're banning out the Aatrox, which really thrives into having champs coming into it, and they're banning out the Poppy, a really good disengage champion. Is this a Volibear angle for Skirmishes? Σκέφτομαι πάρα πολύ. Τι θέλει να πάει ο Ελιόγια? Για να δούμε. Γιατί να μπανάρεις Poppy μόνο και μόνο για τον Rakan? Θα πάρουν και Jace. Είναι ένα περίεργο flex τώρα αυτό που έχουν. Έχουν triple flex. Με την Aurora να είναι top, με τον Jace να είναι στο jungle, με τον Corki να είναι mid. Έχουν ένα πολύ περίεργο flex οι Mkoi στον draft τους, αλλά κανονικά είναι Jace top, Aurora mid, Corki AD. Να το άρει, αλλά ο Caps θα πάει με την κλασική επιλογή στο mid lane, όπου μετά από αυτό το game το mid lane ζορίζεται πάρα πολύ, γιατί έχει χάσει όλα τα picks στο mid. Και jungle για τον Skumond. Εντάξει, δεν μπορώ να δείξω ότι έχω hype για Wukong. Δεν θα σας το κρύψω αυτό, ο Wukong δεν είναι και το πιο hype pick μου. Πάμε να δούμε τα flex. Εγώ θέλω jungle εδώ. How do you shut down the Ahri if you're gonna pivot this Aurora? Is it something like the cast? It works well into the Yanara, into the Wukong? Τελικά είναι Jace top. Συγγνώμη, είναι Aurora top, αλλά είναι Jace jungle. Aurora top στο Cassandra, Cassiopeia mid και Jace στο jungle. Μας αρέσει ο Jace στο jungle, boys. Σε αυτό το patch, εγώ πιστεύω ότι έγινε πολύ πιο αδύναμος. Και χρειάζεται perfect game για να δουλέψει. Χρειάζεται να ρολάρει πολύ. Οι Mkoi πάνε να παίξουν με ένα
διαφορετικό draft. Και πολλές φορές παραπονιόμαστε ότι δεν βλέπουμε διαφορετικά πράγματα. Το comp της Mkoi είναι το Casio που θες να δεις, είναι το Rakan που δεν βλέπουμε συνέχεια πια, είναι ο Jay στο jungle. Είναι διαφορετικό, είναι καλό. Οι άλλοι έχουν φίλοι ένα πανεύκολο comp. Έχουν Wukong, Ari, Cassandra στο top είναι solid, Yunara, Lulu, δηλαδή έχουν ό,τι πιο εύκολο και ό,τι πιο μέτα υπάρχει. Αν σου λέγα πες με ένα καλό draft για να πάρ' το, αυτό που έχει G2. Θα δούμε. Μπορεί η Mkoi να νιώθουν λίγο desperate, λίγο απογνωσμένοι. Δηλαδή να παίζει Jace, το έχει παίξει μια φορά. Το θέμα είναι πόσο το έχουν πρακτισάρει τώρα που έχει φύγει από το μέτα. Αν το έχουν παίξει πάρα πολύ στα scrims. Παιδιά, εγώ σας έχω πει underrated jungler για αυτά τα patch είναι ο Amumu. Ο Amumu σε ένα μέτα που όλοι απλά φαρμάρουνε. Δεν κάνουν counter jungle. Και απλά παίζουν ρόλο λίγο τα early skirmishes, που έχει καλά early skirmishes ο Amumu. Θα το δείτε. Okay, το λέω εγώ, κρατήστε το. Όσοι βλέπετε τώρα το stream, κρατήστε αυτό το μικρό πράγμα που είπα. Είμαστε. Perfect είμαστε. Λοιπόν, φύγαμε. Game 3. Game 3, ρίξτε τους πόντους σας, έχουν μείνει μόλις 30 δεύτερα. Παιδιά, δεν βάζει κανείς. Απλά βάζετε πολλά λεφτά στους Mkoi, αλλά δεν βάζετε πολύ στους Mkoi. Μην τρέπεστε. I never like those conversations because I think that your focus, like it devalues what it means to win domestically, but also I think it kind of takes for granted the level of the domestic competition. Γούστα είναι αυτά. I think that what we're seeing right now is also just very high expectations to then come in and just comfortably be better than everyone else. And right now we are seeing these. Κοίτα, η Κασιόπια μπορεί να είναι μορφωμένη, να είναι δυνατή, να πάρει το game πλάτες. Πάντως μπράβο, οι G2 πάλι δείχνουν χαρακτήρα και για μας είναι σημαντικό να βλέπουμε μια δυνατή G2 να ανταγωνίζεται, να παίζει το game της. Γιατί είναι και η ομάδα που στα περισσότερα internationals θα μας εκπροσωπήσει. Οπότε θέλεις το εκπρόσωπό σου να δείχνει ένα τέτοιο καλό πρόσωπο. Λοιπόν, στον bot τους έχουν πρεσάρει, το περιμέναμε. Ο Rakan δεν μπορεί να κάνει πάρα πολλά εδώ. Μόλις πάει να μπει μέσα, δέχεται W. Αν πάει να παοκάρει, η Lulu τον πατάει ένα auto Q. Με Eri παίζει, άρα το damage της είναι αρκετό. Ο Rakan πρέπει να πετυχαίνει κάθε Q που πετάει σε αυτό το matchup για να μείνει healthy. Αυτό βοηθάει τον Wukong, όπου ο Wukong δεν θέλει να γκανκάρει, εννοείται. Θέλει να παίξει το farming game και να χτυπήσει το cyclone του. Ενώ στο mid, η Casio τρεϊντάρει επιθετικά, δέχεται το electric, αλλά πάλι κερδίζει, αν και στο mana department δεν κερδίζει και τόσο. Εδώ η Aurora εννοείται πως θα πρεσάρει απίστευτα. Oh my god, είναι και κοντά στο να σκοτώσει με το ακόμα Q. Ή ξέρουμε ότι είναι από τους καλύτερους laners η Aurora τον παίζει versus Melis, γιατί αναγκαστικά τρως τα spells της και σε βαράει και φάπες. Ο Caps πάει για το charm και πάει για το solo kill, παιδιά, τον γκάπαρε! Ο Τζότζο κοιμήθηκε εδώ. Good night, sweet prince. Τον έκανε dirty, ρε. Απλά έκανε flash charm στα μούτρα του. Ο Mirwin τώρα δεν παίζει με press the attack. Ενδιαφέρον play το press the attack στο top. Αλλά ενδιαφέρον και το mid lane play. Ο Τζότζο δεν πρέπει να το περιμένει. Αλλά γι' αυτό ο Caps, ρε φίλε, είναι ο GOAT. Ο Τζότζο λέει έχω flash. Καψερέ μου, έχω flash τώρα. Γκάρισε λάθος με ματά και της πάρω solo kill. Πάμε να το δούμε πάλι, γιατί δείτε το κρύβεται πίσω από το minion και λέει χαχα είμαι πίσω από το minion. Δεν μπορείς να με πετύχεις. Να, μπρο. Ήτανε πάρα πολύ γρήγορο. Όχι, πέθανε. Και solo kill για τον Gavla στο mid lane που δεν είχε flash ο Caps. Εκδίκηση. Και είναι καλύτερη εκδίκηση γιατί δείτε που χάνει. Όλο αυτό ο Caps θα το χάσει έτσι. Ναι, τώρα δεν μπορεί να το κρατήσει. Πήγε ήδη μέσα στο tower. Η επιστροφή λέγεται αυτό. Έπρεπε να το περιμένει ο Caps. Τι λέω, 2 φορές έχω δει ακριβώς τέτοιο play. Όχι, φίλε μου. Έφαγε gap και ο Caps τώρα. Ο Jojo είναι back. Τώρα και οι δύο δεν έχουν flash. Αλλά ο Jojo έχει λίγο καλύτερο buy. Ελάχιστα καλύτερο buy.
Στο top lane το press the attack, αν σκεφτούμε ότι βαράει μερικές φορές φάπες ο Mirwin, του δίνει πολύ damage στα fights. Να σας πω κάτι. Είναι πολύ καλύτερο από το Electrocute μέσα σε ένα Liandry's μαζί με Black Fair Torch build. Πολύ καλύτερο. Γιατί στο τέλος της ημέρας προκάρεις το PTA, το κρατάς ανοιχτό και οτιδήποτε damage κάνεις είναι μπουσταρισμένο, ενώ το Electrocute σου δίνει ένα μικρό burst που μετά χάνεται. Coming into this game, I kind of had this mental idea of, okay, you know what, I've been wrong about drafts many times. Broken Blade μπαίνει μέσα, ακόμα δεν είναι πάρα πολύ φέντο, αλλά το damage το κάνει. Με ένα Magic Resist Cloak πάνω του. Στο mid μπαίνουν πάνω στον Caps. Με αυτό το knock-up να πετυχαίνει ο Caps, πολύ πιθανό να πέφτε, γιατί είναι και το Λιόγια εκεί. Τον βρίσκουμε με το Shock Blast, πολύ κοντά match, αυτό είναι και First Strike Gold, στην 11. Αλλά αφήνει τον Caps πάλι σε σημείο που το Wave δεν είναι με το μέρος του και ο Τζότζο εδώ, αν φύγει ο Αλβάρο και το fuck out, ο Τζότζο χτυπάει 6. Αν πάρει 6 και πετύχει ένα Q, ο Caps πέθανε. Δεν ξέρω αν ψάχνει να κάνει κάτι τέτοιο, γιατί βλέπετε τα βηματάκια του. Και ο Λαμπροβάρας έχει θέμα εδώ, θα γυρίσουν πάνω του. Ο Caps πήρε 6 ευτυχώς. Πήγε να γκριντάρει για τα minions και θα πεθάνει αυτό το τελευταίο. Το level είναι πάνω του και ο Τζότζο ακόμα σταματάει τα recalls, δεν τον αφήνει να φύγει όσο γρήγορα θέλει. Καλή διαφορά στο mid, καλή διαφορά για την Casio, υπάρχει λόγος που το πήρε. Ενώ εδώ βλέπουμε το ρωτέ. Ο Ελγιόγιο το περπατάει αυτό, το φλασάρει κιόλας, πετάει ένα αξιλάρι της Όκλας και ο Αλβάρο δεν μπορεί να δώσει φλάσι, οι G2 έχουν θέμα. Παίρνουν πάνω στον Λαμπρόφ, δεν έχει που να φλασάρει, γιατί όπου και να φλασάρει εδώ είναι στην αντίπαλη πλευρά, αλλά το βρίσκει οριακά για να φύγει μακριά. Και μπει μέσα, Phosphorus Bomb και ο Σούπα σκοτώνει. Τουλάχιστον πήρε το flash του Σούπα για να πεθάνει και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αν δεν το έπαιρνε και πέθανε, θα ήταν μεγάλο defeat για την G2, αλλά τώρα ο Σούπα θα πάρει αυτά τα extra gold και ενώ είναι 18 CS πίσω, θα είναι even στο gold. 18 CS είχαμε φάει Storm. Τζότζο. Εδώ ο Caps βαράει και λίγο minion, σας στοχεί το Chan, βρει μέσα ο Αλβάρο, βλέπουν το 6 του Skewmont, φοβούνται μόνο που το βλέπουνε. Ο Ελγιόγια πάνω από τον τοίχο τον έχουν εντοπίσει με το ward και το trade σταματάει πριν καν ξεκινήσει. Να πω κάτι, το series είναι γρήγορο, αλλά δεν είναι βαρετό. Είναι γεμάτο. Not connecting the ulti, opened up a window for G2 to try and find a play. Caps his hit rate on the charm. Γι' αυτό λέει πολλά, γιατί όταν βλέπουμε ένα τέτοιο series και περνάς καλά. Οπότε τώρα ο Ελγιόγια δεν περνάει καλά, γιατί πιάνεται με double knock-up και ενώ ο Σούπα τζαμπάρει μακριά από τον τοίχο, φλασάρει μέσα και ο Χανσάμα, όπου δεν σκοτώνει, και το tower δεν τον βαράει. Αυτό το tower πραγματικά δεν πρέπει να πάρει καμία αύξηση, γιατί δεν κάνει τη δουλειά του. Τζότζο. Έχει γύρω από το flash του Caps, παιδιά. Ο Caps δεν έχει flash για 5 δεύτερα. Δέχεται το Fang ή τον Noxious Blast, όπως λέγεται. Αλλά ο Han Sam απαντάει, περπατάει πάνω στο Valkyrie. Αλλά οι ασπίδες μαζί με τον Barrier είναι τεράστιες και τον κρατάνε εν ζωή. Εδώ ο Caps γιατί παίζει, ρε φίλε, με το... Παίζει με τη φωτιά και φλασάρει μακριά τελευταία στιγμή. Μπαίνει μέσα ο Skewmont, τον πετάει μακριά ο Ελγιόγια που μπορεί να πάρει και 2 kills εδώ. Θα αρκεστεί με το ένα, θα ψάξει το δεύτερο. Έχει σνάιψε λίγο. Παιδιά, παίζουν βρωμόξυλο, μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Caps εδώ φλιπάρει το trade και χάνουν 2 flash για να πεθάνουν οι G2. Γιατί φλάστρα και ο Caps και ο Skewmont, kill για τον Ελγιόγια που πάει και στα Voids και παίρνει σιγά σιγά το μικρό lead που πρέπει να έχει ένας Jace. Nice. Big W, έχουν και 2 TRC Mkoi, οπότε αν τα στακάρουν θα πάει ακόμα καλύτερα το έργο για αυτούς. Παιδιά, το σχολίασα λίγο το PTA του Mirwin και είπαμε πως αν το προκάρει συνέχεια, επειδή η Aurora βαράει φάπες για το passive της, το damage που παίρνει, όχι απαραίτητα στο laning phase, αλλά αργότερα όταν βγάλει τα 2 άτις items, είναι παραπάνω. Όμπρι πάνω στον Caps, τον λοκάρει με το μοιάσμα, ο Caps εδώ είναι dead. Για άλλη μια φορά μπαίνει μέσα ο Λαμπρόφ.
Και δίνει τις ασπίδες τώρα. Ο Τζότζο φαίνεται να είναι στενά, αλλά μπορεί μέσα ο Κάψ να πεθάνει πάλι. Ελγιό για Ντασάρι, αλλά πάλι σκοτώνει τον mid laner του. Και αυτός παίρνει τα minions. Ωραίος jungle, σαν και εμένα το παίζει. Φίλε μου, ακριβώς. Αφήνει το mid του να πεθάνει για να του πάρει τα CS. Alright, gentlemen, welcome to Fight Club. The only rules of Fight Club is that it has to be in mid lane and only 3 people are allowed. Δεν ξέρω τι γίνεται στο αυτό το game. Οι mid laners είναι bloodthirsty. Wait, το Hans δεν έχει summoners, αλλά αποφεύγει το Phosphorus μαζί με τη μεγάλη ρουκέτα, οπότε μόνο και μόνο επειδή το έπαιξε τόσο καλά του αξίζει να ξεφύγει. Dodger τα πάντα. Δεν είχε barrier, δεν είχε flash, αλλά είχε πόδια. Ο Τζότζο εδώ πήγε για ένα ωραίο Petrifying Gaze και βγάζει πολύ κοντά damage μετά. Και εδώ ο Caps κανονικά είναι dead, αλλά φτάνει ο Λαμπρόφ νωρίς του δίνει τις ασπίδες. Και επειδή έχει ασπίδες μπαίνει πάλι μέσα, αλλά μπαίνει μέσα στην αγκαλιά του Τζότζο. Θα μπορούσε να έχει φύγει. Το πώς τρεϊντάρουνε flash είναι πραγματικά solo queue 1v1 mid matchup. Έχουνε flash και το πετάνε έτσι, σαν καραμέλες. Πάρτε, πάρε. Στο top η διαφορά είναι μεγάλη. Όπως είπαμε και πριν, θέλει 2 items ο Μύρονας για αυτό το press the attack build να πάρει λίγο μπρος. Και φαντάζομαι πως το δεύτερο θα είναι το Liandry's. Αν δεν είναι θα με εκπλήξει αρκετά. Αν πάει Rocket Belt. Ήδη έχεις πάει man item. Ο Jace πώς πάει? Όχι και πολύ καλά. Όπ, τώρα πετυχαίνει το Phosphorus. Και επιλέγει να μην τρεϊντάρει. Γιατί λέει πήρα το win. Οκ, του πήρα το barrier, οπότε δεν χρειάζεται εγώ να κάνω το play. Αυτός πρέπει να σεβαστεί το δικό μου, ο Λαμπρόφ είναι dead. Ο Λαμπρόφ είναι dead, περπατάει στο σκοτάδι και αυτό είναι και wave στο bot lane. Χωρίς το support το Hansama. Ο Hansama πέθανε. Όχι ρε φίλε, δεν πρόλαβε να φύγει. Και τώρα τον κάνουν dive, αλλά δεν μπορεί να ξεφύγει με τίποτα γιατί δεν έχει πού να πάει. Μήπως δώσουν το kill πάνω στον... Όχι, δεν θα το δώσουν στο Σούπα. Θα το καθαρίσει ο top laner τους, ενώ ο Μύρονας μπαίνει επιθετικά πάνω στον Broken Blade και το ανάποδο. Αλλά εγώ βλέπω ότι ο Μύρονας κερδίζει το trade. Ναι, χωρίς το support πήγα να πω ότι ο Hans Sama θα χάσει το wave. Αλλά έχασε και τη ζωή του και ο Ελγιόγια παίρνει πάρα πολύ gold. Να δώσουμε και λίγο στον gold, κύριε φίλε, φτωχούλης είναι να πάρει κάτι και αυτός είναι με ένα kill μόλις. Το Jace, αυτό είναι το nerf Jace. Βλέπω γιατί τον κάνανε nerf. Το καταλαβαίνω. Εντάξει, τώρα δεν είναι broken, αλλά είναι πάλι πολύ δυνατός. Νομίζω ότι ο Αλβάρο πήγε για να πάρει gold από το plate. Φίλε μου, φύγε από εδώ. Monkey. Πήγε για μεγάλο version το Monkey, αλλά στο τέλος όλα καλά. Individually, there's no significant gold advantage, but collectively, Koi have advantages across the board, and it's netting them an overall 2k gold. Ναι, έχουν πολύ μικρά leads. Αλλά έχουν leads και αυτό είναι που μετράει, ότι αν καταφέρουν να τα πιέσουν λίγο παραπάνω, οι Koi γίνονται φαβοροί για αυτό το game. Με την Cassiopeia να είναι ένα πολύ καλό champion στο scale της, με τον Jace να μπορεί να κάνει άπειρο damage με τα Shock Blast και επίσης να είναι ένα champion που μπορεί να πάει το anti-shield item για τη Lulu. Είναι μέσα στο build του. I think maybe it's partially because of Broken Blade itemizing so heavily into the MR that Super is just like killing it. Το quest το έχουν κάνει. Όχι, αλλά παιδιά δεν έχει κάνει κανείς quest το 13, έχουν κάνει τα support και είναι στο planer. Καταλαβαίνετε πόσο περίεργο είναι το game. Τα quest είναι κοντά στο 11,5-12. Τώρα κλείνουν σιγά σιγά. Αλλά έχουν περάσει τόσο χρόνο νεκροί, όπου έχουν χάσει πάρα πολύ quest progress. Εδώ ο Ελγιόγια θέλει απλά να πετύχει το combo. Το κάνει στραβά, δεν το πετυχαίνει. Ulti ο Αλβάρο στο τίποτα, Caps κάνει γι' αυτό στο ulti. Ανταλλάζουν τα objectives τους. Oh my god, τον τρώει νεκρό. Τι έπιασε ο Γκάβλας, ρε, και μετά ο Λαμπρόφ δεν έχει spells, δεν ξέρω πώς φεύγει από εδώ. Ένα ακόμα funk, μπορούν να πάρουν το kill, μπορούν πάνω στον Σκιούμο, το που έχει φάει το έψιλον της Κάσολα μπαίνει μέσα από τον κυκλώνη για να πάρει το kill και αυτός και θα το καταφέρει στο τέλος, αλλά όχι, δεν θα μπορέσει να ζήσει. Κάψε, τον αφήνει με 10 HP. Και απλά βλέπουμε ακόμα παραπάνω ξύλο, η Aurora κάνει teleport στο top lane. Θα μου πεις τι κάνει η Aurora στο top lane, φίλε, που δεν ξέρω. Αλλά αυτοί φαϊτάρουν για το τέλος της ζωής τους.
put Mkoi on his back and he's having just that three-man petrifying gaze. Ήτανε μεγάλο ulti, παιδιά. Ήτανε πάρα πολύ μεγάλο ulti. Jojo, what a game on Casio. I mean, this is how I envision most scrims go. Yeah, this is how scrims go. This is a great demonstration. Κασάντε λέει ότι θα χάσω την ασπίδα μου εδώ, χαλαρώσουμε. Ναι, η Aurora δεν πήρε items. Αλλά πάνε για το play. Ο Caps εδώ χάνει το ulti μαζί με τον Αλβάρο. Και μετά μπαίνουν επιθετικά στον Jojo που ο Λαμπρό φλασάρει για το Polymorph, αλλά φεύγει. Το γνωστό και ως rank 1 ulti πραγματικά για να πάρει το triple stun και μετά το kill μέσα εδώ. Skirmond, είπαμε, καθάρισε έναν, αλλά θα πεθάνει και ο ίδιος και η ανταλλαγή στο gold συμφέρει πάλι την ομάδα των Mkoi, όπου ο Ελιόγια πιάνει 1100 gold μπροστά. Πάλι τον Caps. Πάλι θέλουν τον Caps. Όλοι ζητάνε τον Caps. Με μόλις 2 deaths, να το πούμε και αυτό. Κατάφερε να πάρει μόλις 2 deaths. Τα AD carries, φαντάσου να είσαι AD carry. Να βλέπεις όλη αυτή τη δράση μπροστά σου και να μην μπορείς να πάρεις μέρος, να είσαι ο καημένος της υπόθεσης. He still has so good control of this mid lane here. As you can see, Caps is struggling to even farm. I mean, this is a really horrible matchup for Ari. Not only do you lose in terms of health. Εντάξει, δεν είναι χάλια ο Caps, παιδιά, μην υπερβάλλουμε, δεν είναι χάλια. Αλλά το χάλια είναι ότι η Casio παίζει scale. Και ότι η Casio τώρα έχει defensive bottles για tenacity, Rod of Ages που της δίνει stats κάθε λεπτό που περνάει και ένα Seraphs που μόλις κλείσει θα τη δώσει μια τεράστια σπίδα. Broken Blade παρόλα αυτά, καλό, αλλά το knockback του. Το κάνει cancel όμως ο αντίπαλος του και το κόβουν και τον Skirmond. Μόλις πήγε να πει ο Άλφαρο τον αγκαλιάζει, παίζει πολύ καλά. Παίζει πάρα πολύ καλά τώρα καν σε αυτό το game. Τι το κάνετε, μια σαν να πεθάνει κιόλας. Κάτσε λίγο. Είναι ο δεύτερος Δράκος. Στο 17 ο Λαμπρόφ χάνει το μισό του HP, μπαίνει μέσα ο Skirmond. Καλό το knock-up, αλλά καλό και το ulti της Casio. Βέβαια φλασάρει μακριά και στο θάνατό της, όσο ο Αλβάρο ενεργοποιεί το quickness, μπαίνει μέσα με double charm να πεθαίνει και αυτός. Οι G2 ακόμα και στα χειρότερά τους καταφέρουν και παίζουν καλύτερα fights. Φεύγουν με 2 kills extra και μετά θέλουν το dive. Ο Caps πίσω από τις πλάτες τους θέλει να πετύχει ένα charm. Και αν το πετύχει μπορεί να πάρει το kill. Ο Σούπα απαντάει με όσο παραπάνω damage μπορεί, χρησιμοποιεί τον barrier, αλλά πάλι δεν είναι αρκετό για να σκοτώσει με τον Ελιό για να τρέχετε το Polymorph και να πέφτει κάτω και αυτός. Απλά better team fighting. Και εγώ τώρα βλέπω 16 λεπτά βρωμόξυλο για να δώσει το 17ο ότι G2 να στον πάρει με ένα πανεύκολο fight. Τι ήταν αυτό? Ήταν Skirmond fight, double knock-up στην Casio που μετά πέφτει και ο Αλβάρο δεν μπορεί να βοηθήσει. Ντάσταρο στο μπορείς του λένε, φίλε μου, θα πέσεις πάλι κάτω και αυτά είναι reset για τον Caps. Flash από τον Jace και εδώ σιγά σιγά είναι το crash out της Mkoi. Είναι εδώ που τα βλέπουν όλα να γίνονται και λένε δεν μπορούμε να κερδίσουμε πια. GG. And a tower in the bottom lane as well. And a gold lead. And a Drake. That was a 3k gold swing of that singular fight. Οι Mkoi πιάστηκαν άσχημα. Γιατί αν δεν ξεκινήσουν fight, δεν έχουν team comp το οποίο μπορεί να φύγει από το fight. Οκ, πρέπει να μπαίνει πρώτος ο Rakan, μα αν δεν μπει πρώτος ο Rakan, μπαίνει ο Wukong, κάνει double knock-up και εσύ παίζεις τα spell σου πού? Το Rakan ulti αμυντικά, το Casio ulti πάλι αμυντικά. Το Corki δεν έκανε τίποτα γιατί είναι φτωχό. Γιατί αντί για να δίνουν kill στον Corki, τα έπαιρνε ο Jace. Όλο το comp τους θέλει gold, δεν μπορούν να το μοιραστούνε. Έχω δει άπειρες φορές να παίζουν Corki και να μην βγάζει items και να λέμε «Προφ, αυτό είναι απλά useless». Θέλουν δανεικά. Αν μπορούσε να πάρει λίγα δανεικά ο Corki παραπάνω θα ήταν πάρα πολύ καλά. Γιατί εδώ σκεφτείτε να παίζετε fight με τον Corki να έχει mana immune. Μιλάμε για πολύ διαφορετικό damage. Lead the advantage for him. 2 items completed on this Yunara. He's got a Lulu at his back. With the Ardent Sensor. Χαλαρός ο Μύρονας. Προσπαθεί να πάρει το wave clear. Πηγαίνει για δεύτερο item.
το Cosmic Drive για να πάρει movement speed μαζί με μπόλικο cooldown. Θέλει να σπαμάρει spells. Σίγουρα όμως δεν είναι το damage build το οποίο θες να έχει η Aurora. Δεν υπάρχει πολύ synergy στο comp τους, ρε παιδί μου, αυτό δεν βλέπω. Ο Caps έβγαλε Lich Bane. Σου λέει θέλω να κάνω damage, ξέρω και πώς να το κάνω, μπορώ να παίξω και side. Αλλά ο Jace σου θέλει να παίξει poke. Η Aurora σου θέλει μεγάλα fight, οπότε ο Jace δεν θέλει να παίξει μεγάλα fight. Το ίδιο θέλει και η Casio. Οπότε έχεις mid και top lane που παίζουν με παρόμοιο στυλ, αλλά jungler που δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Και το AD carry σου θέλει gold. Οκ, δεν τον ενδιαφέρει πώς θα παίξει, θέλει να πάρει gold. Μπει μέσα με το flash ο Mirwin εδώ, θα σκοτώσει με τον burn του, όχι, πήρε και level ο Caps. Οπότε ο Skirmishes τώρα ανοίγει τον κυκλώνα και απλά βρίσκει τον Mirwin σε ένα παρεύκολο σημείο για να πάρει το kill. Κρίμα για τον Mirwin εδώ, θα ήθελε πάρα πολύ να πάρει αυτά τα extra gold από τον Caps. Δεν έχει shutdown, να το πούμε και αυτό. Αλλά τι βρίσκει στο τέλος? Έναν τραγικό θάνατο. And it feels like the game is quickly slipping out of the hands of Koi. The early game, even though Ρε Koi, σας πίστεψα. Ρε Koi, επένδυσα πάνω σας. How these skirmishes would go, but now the game feels as though it is G2 dictating the pace. 2 minutes until Dragon. There is the Baron alive. I don't expect that to be the next objective. These outer towers likely going to be what G2 is focusing on. The problem is that Mkoi are kind of fumbling with the stronger pieces. They're fighting around. Δεν βλέπω να ξέρουν πώς οι Mkoi να παίξουν αυτό το comp. Στραγκλάρουν πολύ στο πώς να μοιράσουν το map. Στραγκλάρουν πάρα πολύ στο πώς θα παίξουν τα matchups που έχουν. Και μετά όταν μόλις βρέθηκαν στο fight, στραγκλάραν και όταν φάγανε engage. Μέχρι τώρα η G2 είναι απλά πολύ καλύτερη. Μπορούν μήπως τόσο και να το γυρίσουνε. Βγαίνει το Mana Mune σιγά σιγά, αν και σε 1300 gold πίσω. Βγαίνει το Seraph σιγά σιγά, αν και σε 1500 gold πίσω. Το Ops έδειξε καλά στο gold, αλλά κανένας Jace δεν θέλει να είναι ίδιο gold με έναν Wukong. Γιατί απλά ο Jace χάνει. Αυτό λέγεται tower. Αυτό λέγεται λίγο extra gold, 100 για την ακρίβεια, για τον Mirwin. Αλλά μαζί με το tower έρχεται και η πίεση. Μ' αρέσουν πολύ τα build του Caps, ότι πήγε Lich Bane, που δεν το έχει κάνει κανείς μέχρι τώρα. Δεν το έχει κάνει κανείς αυτό. Βλέπουμε ότι θα μπορεί να παίξει. Εμένα μου αρέσει ότι μπορεί να παίξει side. Μπορεί να κάτσει στα towers, να τα ρίξει γρήγορα. Με 2 Lich Bane procs μπορεί να πάρει και plates. Η Ari δεν είναι απλά αναγκασμένη να παίξει σε ένα playstyle. Και αυτό το play ήταν καλό. Πήρανε πάρα πολύ damage πάνω στο Labrov. Αλλά δεν του πήραν το flash, δεν του πήραν το ult, του πήραν μόνο το heal. Μπήκε μέσα στο Skirmishes και πλέγει να μην το συνεχίσει το trade. Φεύγοντας μακριά με τον κλόνο του και βλέποντας ότι ο Super έχει 2 items, μπορεί αυτό να απαιτεί λίγο παραπάνω σεβασμό. Γιατί αυτό το Aurora δεν έχει καμία σχέση με το Aurora που βλέπουμε να παίζεται στο mid lane από Chovy για παράδειγμα. Είναι άλλο build, είναι άλλο playstyle, είναι άλλο rune. Φέρει δράκος. Mountain. Να γίνουν λίγο beast, να φορτώσουν με resistances. Τώρα θα δούμε fight. Να, μπαίνει μέσα ο Μύρονας βέβαια. Και πιάνουν το Labrov double knock-up και double one shot. Πέρα από δεν παίζει να δούμε fight. Με τίποτα, είναι safe, θα περπατήσουν προς τα πάνω. Αλλά ο Mirwin βγαίνει εντυπωσιακά από το site και μετά ο Alvaro αλπάζει 2 με το δικό του W μαζί με ulti και flash. Εξαφανίστηκαν, πήγαν έτσι. Oh, 7. Και πάνε να ξεκινήσουν Baron. Αλλά τώρα με τον Baron έχουμε 3 άτομα της G2 τα οποία δεν μπορούν να τα αφήσουν να φύγει. Double shot έπρεπε να πω. Τι έπρεπε να πω, παιδιά? Double shot. Broken Blade μπαίνει μέσα. Double knock από το κυνήγι και μετά πεθαίνει instantly ο Jace. Ο Caps κυνηγάει. Έχει ένα ακόμα dash και ο Jojo δεν φαίνεται να μπορεί να παίξει το fight. Ξέρετε και αυτός μέσα στις αγκάλες τώρα των G2. Αλλά έχουν τον damage στα μεγάλα fight που λέγαμε σιγά σιγά μπορούν να βγάλουν καρπούς. Αλλά ο Caps σκοτώνει τον αντιπαλό του και ο Labrov μπαίνει μέσα, δίνει ασπίδι και κρατάει τον Skirmishes για λίγη ώρα ζωντανό. Ώστε να μπορέσει να φαϊτάρει. Για λίγα ακόμα δεύτερα που δεν είναι αρκετά για να ζήσει αυτός.
αλλά η υπόλοιπη ομάδα του. Μόνο ο Μύρωνας εκεί και ένας Μύρωνας δεν μπορεί να φέρει την άνοιξη. Και είναι κάτω, παιδιά. Τι 3v5 είδαμε μόλις τώρα. Τι 3v5 αυτό. Μπαίνει μέσα και σηκώνει 5 άτομα στον αέρα. 5 άτομα. Holy. Και μετά φλασάρει μέσα ο Caps. Σκοτώνει κιόλας και πατάει το ζώνιας του. Και ενώ ο Wukong πέφτει κάτω δεν έχει σημασία γιατί στόλερε τόση πολλή ώρα. Όπου απλά και η υπόλοιπη ομάδα έφτασε, ήρθε και ο Han Sama για να πάρει το kill του. 5-man knock-up. Το game είχε τελειώσει και ο Skirmont λέει λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Εδώ τι κάνουν. Τους σπάσανε την ασπίδα. Promising φαίνεται. Δέχεται και άλλα slows, αλλά δεν πεθαίνει. Το ultimate Casio που πήγε. Παιδιά, στο να έπαιξαν άτζ, είπαμε μερικές φορές. Είναι λίγο σε ό,τι να είναι ώρες, αλλά παίζει να έπαιξαν τώρα. Για όποιος είδανε, ζητάω ταπεινή συγγνώμη. Τα παράπονά σας, αν μπορείτε σε κάποιο mod, θα σας ακούσουν και θα σας λύσουν τα προβλήματα. Αλλά όντως, sorry. Είναι μερικές φορές που παίζουν σε random σημεία. Αυτό το παράπονα στον Sen του, thank you. Τώρα η διαφορά είναι 3 χιλιάρικα, Ο Ελγιόγια έχει 3 items, αλλά δεν έχει mid laner. Ο Τζότζο τι κάνει εδώ. Θα μπει μέσα να κάνει. Δεν μπορεί να κάνει τέτοια, παιδιά, δεν νομίζω ότι προλαβαίνει. Το W όμως! Δεν ήταν πάλι αρκετό. Ήταν πολύ καλό εδώ πέρα το μοιάσμα. Γιατί πέταξε massive slow και δεν μπορούσαν να φύγουν πάνω από αυτό, αλλά πάλι τον προλαβαίνουν με την τελευταία στιγμή του Cyclone. Είναι tower και εδώ οι G2 φορσάρουν Baron, νιώθουν confident με αυτό. Γιατί όχι μόνο πέθανε ο Τζότζο, έχασε teleport. Αν είχε teleport θα λέγαμε ότι ο Τζότζο έρχεται σε 30 δεύτερα. Μπορεί να παίξει το fight. Αλλά τώρα αυτά τα 30 γίνονται παραπάνω. Ο Αλβάρο θα κάνει το dash πριν φάει το charm και το poke του Ελγιόγια είναι πάρα πολύ λίγο. Βλέπω το nerf σε αυτόν τον Jace να επηρεάζει όντως. Oh my god, πιάσαν τον Mirwin και τον τελείωσαν με ένα charm. Ο καημενούλης δεν πάτησε flash, ulti, τίποτα. Τίποτα! Τους έχουν καπάρει. Είδαμε λίγη ψυχή από την ομάδα των Mkoi και όσο δεν χάνουν τον Baron, φαίνεται ακόμα να μπορούν να παίξουν το game. Αλλά η άλλη ομάδα στο τελικό ποια είναι, δεν έχει άλλη ομάδα στο τελικό. Όποιος κερδίσει πάει τελικό, όποιος χάσει πάει ημιτελικό. Είναι επειδή είναι double elimination, βλέπουμε το winners finals τώρα, το τελικό των καλύτερων. Που δεν έχουν χάσει. Το άλλο ζευγάρι, ο χαμένος από εδώ θα παίξει με τον νικητή του KCGX. Οπότε μία εκ των KCGX μπορεί να, ή ένας από εδώ μπορεί να πάει τελικό. Oh my god, τους έχουν κάνει dirty. Τους βρίσκουν παντού ρε παιδιά, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Ο Αλβάρος θέταρε flank και για κάποιο λόγο ο Caps ξέρει τα πάντα. Μου έχει έρθει full διαβασμένος. Και ο Αλβάρο πρέπει να κάνει quickness για να φύγει. Και τώρα χωρίς ulti πώς κάνεις contest. Τι μπορείς να κάνεις εδώ. Σώτο από τον Ελγιόγια του παίρνει αρκετό HP, αλλά ο Ελγιόγια πρέπει να καταφέρει να μπει μέσα στο pit, έχει το flash. Ο Broken Blade βγαίνει έξω από το pit, κυνηγάει τον Τζότζο, αλλά ο Ελγιόγια πρέπει να αρχίσει να σκέφτεται εναλλακτικές για να μπει μέσα. Δεν το κάνει καν, δεν προσπαθεί καν. Δεν πάει να πεθάνει για το objective και ο Caps χορεύει μέσα από τα κουπιά που πετάνε οι Mkoi. Πώς το τζούκαρες έτσι. Εντάξει, τους κοροϊδεύουνε παιδιά. Απλά τους κοροϊδεύουν, έλα φτάνει, κλείστε το. Κλείστε το. Ο Caps κάνει κύκλους γύρω από αυτούς. Ο Broken Blade που βγαίνει και λέει «Α, εδώ είστε, bye». Τι γίνεται. Έχουν μπει στο κεφάλι τους. Εντυπωσιακή, μπορώ να πω κάτι άλλο. Εκτός από το ότι είναι εντυπωσιακή. Μπράβο ρε G2.
they really needed to try to dissuade this Nashor siege. G2, they won't just be looking for tier 2s, they're going to be looking for inhibitors. Και τώρα κοιτάνε για towers. Η διαφορά έχει μεγαλώσει στα 5,5k. 3 items βέβαια για τον Σούπα και αυτή η Κασιόπια που έγινε ως counter pick είναι 4.000 πίσω. Ο Caps παίρνει item και απλά ο Τζότζο τον βλέπει και ζηλεύει. Γιατί δεν έχει άλλο game σήμερα. Αν τελειώσουμε 3-0 είμαστε done. Και πάμε στην επόμενη τώρα αγωνιστική. Στον επόμενο γύρο των playoffs. Θα σας τα πω μόλις τελειώσουμε, okay, για να είμαστε λίγο πιο ξεκάθαροι και ακριβείς το τι θα γίνει. Η Κάσιο κάνει πάλι ulti, το double knock-up είναι καλό, αλλά δεν υπάρχει εδώ πέρα τιμωρία. Δεν βλέπω το damage, ενώ έρχονται τα CC, υπήρχε κάποιο follow-up, δεν μπορούν να πάρουν κανέναν. Περιμέσει ο Χανσάμα, πάρα πολύ deep, δεν σκοτώνει κι αυτός, αλλά είναι μισό HP ενώ πιάστηκε από knock-ups και charms. Επειδή απλά η Λούλου είναι εκεί, το barrier βοηθάει και περιμέσει ο Κασάντε και παίρνει βόλτα τον αντίπαλό του. Αυτός πηδάει, αλλά δεν μπορεί να κάνει το ping-pong. Ο Broken Blade απλά σκοτώνει και πετάει το κεφάλι του στον τοίχο, σαν να είναι το μπαλάκι. Tower στο bot, tower στο mid, η Άρη πουσάρει ανενόχλητη. Και η διαφορά ήταν 5,5k. Λέω να τα κάνω 8. Αν δεν μπορούν να κάνουνε ούτε ένα kill σε τέτοιου είδους fight, δεν μπορούν να κάνουν ούτε ένα kill σε κανένα fight. Έχω σηκώσει ποτέ το λέκα Έλληνες, το έχουν σηκώσει 3 φορές. Παιδιά, εδώ ο Τζότζο πήρε το Κάσιο σαν counter πάνω στην Άρη για να της τον πάρει. Και στο laning phase ισχύει πως την πατάει. Και το είδαμε κιόλας, απλά ο Caps είναι καλύτερος σήμερα. Ο Caps είναι απλά πολύ καλύτερος σήμερα. Τι 5.000 gold lead. Μένει 2v1. Τώρα μου λες ότι είναι half HP Wukong, σε full HP Rakan και Jace. Τι κάνει? Και απλά μπει μέσα, χάνει το GA, εντοπίζουν τον Camps, δεν μπορούν να κάνουν burst, αυτός κάνει το go to dash, μπορεί να φύγει μακριά. Ουλτάρει ο Mirwin για να πάρει summoners περισσότερο, αλλά πάλι δεν παίρνουν kills. Πάλι φεύγουν χωρίς να πληρωθούν. Okay, we've sung the praises of Skirm on this series, but he cost himself a flash and a GA, his support flash, and he Άντε να πούμε ότι το κάνεις για το content. which he didn't even get, by the way. He got a little bit too overeager there. Thought he could try to end the game if he got Okay, the kills. να το δεχτώ ότι αυτό που έκανες ήταν καθαρά για το content, αλλά θέλεις να πας και σε Game 4, γιατί εγώ θέλω να πάτε Game 4. Maybe a chance of hope in their eyes, but they really need either a crazy Jojo Pion ultimate or a really good poke. I mean, Mkoi have shown moments of Μ' αρέσει που δεν brilliance κάνουν throughout this face check. series. Λέει ο Jace πονάει με τα 4 items, αλλά όπως είπαμε δεν ταιριάζει στο comp τους. Αν είχαν full poke comp θα ήταν πολύ καλύτερα. Αλλά είναι ο μόνος που μπορεί να φέρει μπόλικο poke. Ο Corki κάτι κάνει να πετύχει μία τέταρτη ρουκετούλα. Ο Τζότζο απλά πουσάρει τα waves, αυτό το tower είναι παρελθόν. Ο Σούπα για κάποιο λόγο ήθελε να πάρει 2 extra minions, αυτό δεν φαίνεται κακό. Μπορούν να πάνε πάνω στον Skirmon για να πάρουν το kill, αλλά ο Κασάντε σπρώχνει τον Σούπα μακριά για να πάρει και αυτός εκδίκηση. Αν ήταν εδώ ο Τζότζο μπορεί να ήταν διαφορετικό και το αποτέλεσμα, αλλά είναι κάτω ο Wukong, αλλά κάτω και το bot lane της Mkoi. Σε 2v4 κάτω 3 τώρα με τον Κάσιο εδώ. Ορμάνε πάλι G2 μπροστά και ο Caps χάνει HP από το Accelerated Shock Blast, αλλά συνεχίζει να παίζει τον κίνδυνο. Γιατί κάθε charm που πετάει μπορεί να είναι και το τελευταίο που θα φάει ένας παίκτης της Mkoi. Η Aurora έφυγε. Πρέπει να γυρίσει πίσω και ultimate δεν έχει. Η Casio έχει το Petrifying Gaze, αλλά που το πετάει γιατί δεν έχει καθαρό στόχο. Όπου και να στοχεύσει, βλέπει κόσμο που αν πάει πολύ κοντά τη σκοτώνει. They need to go back to base, reset, get that HP up, replenish wards. They can afford to lose the dragon. Really, that Baron is what they need in order to close this game out. Soul is still a ways away. Jojo finishes his third item, Cosmic Drive. There's 4 Διά στο mid ο Caps. Μόλις κλείσει το Blighting Jewel και βγάλει το penetration item του full, είναι full αντικείμενα, δεν μπορεί να πάρει τίποτα άλλο. Έχει καπάρει. Οπότε εδώ οι Mkoi τι λένε? Αν κρατήσουμε 10 ακόμα λεπτά, το gold lead δεν παίζει ρόλο.
Τους πιάνουμε σιγά σιγά, τους προλαβαίνουμε. Και πετάγεται το σκέλι, ναι, αλλά έχουμε χειρότερο κόμπ. Δεν έχει σημασία, παίξτε το game. Η Κάσιο μου πήγε μπότες όμως, τρολάρετε φίλε, η Κάσιο δεν μπορεί να πάει μπότες. Υπήρχε λόγος που τόσο καιρό παίζανε Κάσιο χωρίς μπότες. Τεντασιόν, από ό,τι μου είπαν τα παιδιά, οι Lek Pekas θα το αποφασίσουν, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Ναι ρε φίλε, και στο bot είναι διαφορά τεράστια. Ο Han Sama έχει 4 items και pickaxe, ο άλλος έχει 3 items και πλησιάζει στο Infinity Edge. Σκαρλά δεν μπορούσε, απλά δεν βγάζανε ρε, ήταν κακό item. Or if they do, they've already given up the ghost on it. G2 will be able to take the Baron. Double supers on the bot side. Mkoi needs to clear out that wave pretty soon. The rest of them are not in the best spots for G2 to actually advance. Παιδιά, πείτε του λίγο επειδή δεν με πιστεύω ότι παλιά η Κάσιο μπορούσε να βγάλει μπότες και απλά δεν την έβγαζαν γιατί ήταν κακό αντικείμενο. Τελευταίο stand. Τελευταίο stand, 3 inhibitors κάτω. Πάρα πολλά supers. Εδώ αν κρατήσει η Mkoi, αυτό το push μπορεί να κερδίσει, αλλά πώς το κρατάς, δεν έχεις damage. Δεν έχεις damage, δεν μπορείς να σκοτώσεις, έβγαλε Infinity ο Κόρκι. Κάτι είναι κι αυτό. Αλλά ακόμα τα fights δεν είναι με το μέρος σου. Πουσάρουν για να πάρουν πάλι το inhibitor, συνεχίζουν να έχουν τα 3 σερί και το Charm εδώ κάνει άπειρο damage. Το Super πρέπει να κάνει dash μακριά. Αλλά αυτό ήταν με ένα barrier κιόλας να καίγεται. Και αυτό ήταν το AD carry σου. Σιγά σιγά τα towers δέχονται σφαίρες και αυτά τα towers μπορεί να πέσουν κάτω. Jace δεν θα τραβηχθεί προς τα πίσω. Τα tower δείτε εδώ κανόνια. Δείτε εδώ μια αρμάδα minions να μπει μέσα στο nexus της ομάδας των Mkoi και η Mkoi να μπαίνει για το fight. Ωραίος ο Han Sama μπορεί να κάνει kite και μετά χάνει το GA του ο Skewmont, αλλά τη ζωή του ο Μύρονας. Τους φαϊτάρουν μέσα στον έναν πύργο. Είναι πάνω στο μοιάσμα ο Caps, αλλά έχει ακόμα το δικό του ζώνες και ο Han Sama χάνει το μισό του HP. Το Νόκα πήρε καλό παρό σε ένα άτομο, πάλι πεθαίνει ο Rakan. Και μετά με το Han Sama μπαίνει μέσα ευθεία, πάλι θα πάρει το kill. Και το Nexus είναι ανυπεράσπιστο. GG, well played, 3-0. Και αυτό δεν ήταν καν πρόκληση. Αυτό ήταν απλά ένα εύκολο παιχνίδι. Στεναχωρήθηκα λίγο που δεν ήταν Game 5. Το λες και Stomp, μα δεν μπορείς να το πεις και κάτι άλλο, είναι μόνο Stomp. Τσάκισε. G2 came and they delivered. They have quelled all of the doubts. They've done exactly what they did last year. Όχι. Ήθελα να δω Game 4. Δηλαδή μπήκα μέσα με πάρα πολύ διάθεση για να πάμε Game 4. Αλλά δυστυχώς μας το κόβουν αυτό και θα μας πάνε σε 3-0. Επίσης ναι, θα γίνει τουρνουά με εθνικές τον Νοέμβριο και η Εθνική Ελλάδος είναι έτοιμη φίλε να φορέσει τα καλά της και να καταστρέψει τον ανταγωνισμό. I feel like he was quite quiet in games 1 and 2. Like, don't get me wrong, he definitely did his job, but I mean, I think Skewmont is the... I mean, yes, it is Skewmont, but guys... Θέλω να κάνω στο jungle, παιδιά, δεν θα βάζα Skarnage με τίποτα. Ακούστε με λίγο, παίζει τις επόμενες μέρες Pallet vs Drofan, Huluju vs Goal. Όποιος κερδίσει, σύμφωνα με τις καινούργιες φήμες, περνάει EMEA Masters. Άρα θα έχουμε ευκαιρία να δούμε έναν top Έλληνα jungler να παίζει στο EMEA Masters και να δούμε τι μπορεί να κάνει με ανταγωνισμό. Το φαβορί είναι η Huluju λόγω ομάδας, επειδή είναι πάρα πολύ stacked φέτος, αλλά αυτή είναι η top 2. Αυτή είναι που το αξίζουν. Τι έγινε η G2 on fire, η G2 πραγματικά είναι έτοιμη για μαγικά πράγματα στο τελικό. Okay, μαγικά πράγματα. Οι τύποι στη φάση είναι και οι τύποι είναι πολύ καλοί, αλλά οι τύποι έχουν 3 ξένους και πιο πολύ μιλάω για τον ποιον Έλληνα jungler θα δούμε να παίζει. Η Εθνική Κορέας εκείνας έχουν αντίπαλο, όχι ρε. Η Εθνική Κορέας είναι ό,τι πιο δυνατό μπορείς να δεις.
όποιον και να πάρουνε. Πώς λέγεται το tour με τις εθνικές, δεν ξέρω αν έχει όνομα. Nations Cup νομίζω λέγεται. Και θα το κάνουν οι Άραβες. Ποιος έχουμε στην εθνική? Παιδιά, είναι οι leg παίκτες ο Κομ και εγώ πιστεύω Pallet. Αυτοί οι 5. 3 leg παίκτες ο Κομ που είναι undercover leg παίκτης και μετά ο Pallet. Το leg είναι ένα πρωτάθλημα που πολλές ομάδες παίζουν για να το σηκώσει η G2. Παιδιά, το stream σήμερα δεν είναι ούτε 3 ώρες, γνώμη. Το stream σήμερα δεν πήγε ούτε 3 ώρες. What the hell? Πώς επιλέγονται οι παίκτες από την εθνική? Φαντάζομαι επειδή έχουμε λίγους παίκτες σαν Έλληνες, οι leg παίκτες θα έχουν τις επιλογές τους. Π.χ. τώρα στην Ελλάδα, οι 4 είναι κλεισμένοι, δεν μπορείς να πάρεις άλλους, κατάλαβες. Οπότε θα έχουν σίγουρα μια φωνή για το ποιος θα είναι ο 5ος. Καλή ομάδα έχουμε. Εγώ πιστεύω η εθνική μας μπορεί να πάει ένα top 8 με καλό bracket. Μεγάλα expectations, πολύ μεγάλα, αλλά είπα καλό bracket. Γιατί αυτό θα παίξει σημασία. Coach ο Βολτής, ναι, όταν έχεις ρε φίλε έναν coach που στο λέει τώρα ήδη έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα, σίγουρα είναι και πρωταγωνιστής για την εθνική. Γιατί δεν πάει ο Ντόμι, γιατί ο Ντόμι έχει να παίξει competitive 4 χρόνια. Αν είναι να βάλουμε ρε φίλε, κοίτα, μπορούμε να πάμε την άλλη εθνική αν θέλετε. Να πάμε Warrior Lady, Dominant, να φέρουμε Sparks και Forgiven Wild Panda στον bot, αν σας αρέσει κάτι τέτοιο. Θα μπορούσαμε. Αλλά θα επένδυα παραπάνω στην καινούργια ομάδα, αυτή που πρότεινα μετά. Ψέματα στο Mid Punisher. Γιατί έβαλα Sparks, επειδή ο Sparks είναι παλιός, ο Punisher ακόμα είναι φρέσκος, γι' αυτό. Ο Punisher στο μυαλό μου είναι φρέσκος. Και Λύρο, μήπως να πάω κι εγώ ρε φίλε, εντάξει, μπορώ να πάω. Έχω πει ότι αν θέλουν έναν νερουλά, ο οποίος θα φιλάρει το ρόλο του, σαν νερουλάς, αλλά ταυτόχρονα και σαν αναπληρωματικός, μπορώ. Μα δεν με ποιοι φοράνε ποδοσφαιρικά. Πάμε για σέντρα. Coach Βολτής με τι Ελνίρο. Λέτε να πω στο Βολτή να με πάρει βοηθό. Θα μπορούσα. Νίρο για το νερό το ακούω, ναι, έχω και το όνομα. Είχες πει ότι θα έπαιζε σε μια ομάδα. Ναι, θα έπαιζα, αλλά δεν έγινε. Θα έπαιζα στο School Τζου φέτος, αλλά δεν έσκασε το project καλά. And then there's a lot of games where you have to take BB's too humble now. Let's backseat. You're right. BB's too PR trained. We gotta. Θέλω να δω stream με τέτοια ομάδα, ο Φόφοκος στο Παναγιώτης, ο Γουλούδα κλεγότανε. Αυτή η ομάδα είναι η content ομάδα. Μπορούμε να ζητήσουμε να κατεβάσουμε 2. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Μπορούμε να ζητήσουμε από την Κύπρο να πάρει αυτούς τους 5 και να τους κατεβάσει σαν εθνική. Για το content. Πώς ανταλλάζουμε τραγουδιστές με την Κύπρο στη Eurovision. Κάπως έτσι. He might be like a bit weaker and like not as flashy in teamfights, but I really think that it just depends of like what you play. And I think we're aware of it, which makes it like nice. Like for example, if I'm playing Mkoi, I'm not gonna be 10-0, right? I'll just play for the team. So I think everybody's like really versatile, so that's very good. Λοιπόν, τελειώσαμε πολύ νωρίς σήμερα, είναι η αλήθεια. Όντως πάρα πολύ νωρίς. Λοιπόν, YouTube, ευχαριστούμε για την παρέα. Όσοι στο YouTube δεν έχετε κάνει ένα sub, κλείνω από εκεί γιατί δεν έχει άλλα games για σήμερα. Οπότε θα τα πούμε πάλι με εσάς στην επόμενη αγωνιστική του LEC το Σάββατο. Οπότε bye bye στο YouTube. Barely make it to top 4. In the case of GX, I've seen you guys be in that role before. I've seen Casey and Mkoi be in that role where they have these lofty ambitions, and then we see sometimes these lackluster domestic performances.